Βέβαια δεν ακούγομαι, γιατί ο Στέλιος δεν έχει πατήσει. Δεν έχει πατήσει το κουμπάκι ο Στέλιος. Όχι, πάλι έτσι μας δίνει. Γύρισε το, μπορείς. Μισό λεπτάκι, παιδιά. Δεν ξέρω. Πάλι ο Στέλιος φταίει, παιδιά. Πάλι ο Στέλιος. Να βρείτε άλλον, ρε. Ορίστε, γυρίσαμε. Είμαστε στραβά. Κατερινά. Ναι. Εδώ δεν έχουμε χώρες, ή το στραβά σε νιέξω. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μας ακούτε τώρα. Τώρα έχει Ναι, υλικό. από πού προσδιορίσα, από το TikTok και από το YouTube. Από το YouTube μας ακούτε. Μας ακούτε από το YouTube. Παιδιά, δεν έχει πατήσει το κουμπάκι ο Στέλιος. Δεν το έχει πατήσει το κουμπάκι. Λοιπόν... Καλησπέρα και στο TikTok. Να το κορίτσι που θέλουμε. Ωραία, καλησπέρα. Λοιπόν, ωραία, τώρα είναι ok. Λοιπόν, κάτσε 2 λεπτάκια, δώστε μου 1 λεπτάκι. Πάω εδώ. Εδώ. Add. Ποιο να κάνω add. Αχ, δεν μου το βγάζει. Μισό λεπτάκι. Δεν μου το βγάζει. Δεν στο βγάζει γιατί μάλλον δεν την έχεις φίλη εκεί. Την έχω. Την έχεις. Την έχω. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εντάξει, αυτό που είναι έτσι όπως είναι. Τώρα αν μπει κανένας εδώ πέρα αυτό. Μήπως εδώ. Follow back. Γι' αυτό τώρα Τώρα τα παιδιά δώστε μου ένα λεπτάκι και θα τα φτιάξω, γιατί εδώ πέρα πάλι δεν μου το βγάζει. Κατάλαβες. Πώς τα έχουμε κάνει έτσι, ρε φίλε. Δεν μου το βγάζει. Δεν μου το βγάζει, βλέπεις. Ωραία, άστο, δεν πειράζει, όπως είναι. Όπως είναι. Εντάξει. Ωραία, θα δω πώς το κάνω. Λοιπόν. Όλα καλά. Οκ. Θεία, που είναι η σωστή περιβολή. Ελπίζουμε να είναι 5ωρη η εκπομπή. Εγώ είμαι εδώ, Άλκη, στο TikTok. Ελπίζω να είναι 5ωρη. Θα πάθει εγκεφαλικό, Ερμή. Θα πάθει εγκεφαλικό θα πάθει. Λοιπόν. Όχι, εντάξει. Για να είναι τόσο μεγάλη εκπομπή, στο συγκεκριμένο θέμα, θα έπρεπε να γίνει και κλεισμένο το θυρών κιόλας. Ναι. Να σου πω τη μαύρη μου αλήθεια. Εδώ αυτό που έχω βάλει, έτσι όπως τα έχω βάλει, έτσι όπως το έχω ψάξει, που με έχει βοηθήσει πολύ εδώ πέρα λίγο στο ψαρτήρι, το έχω κάνει για να πάρει ο κόσμος κάποιες πληροφορίες γενικότερες. Και λίγο πιο ειδικές, έτσι, για να κάνουμε και αυτό το χατήρι. Έταξες και κότσο, αλλά σαμουράι. Εντάξει. Έλα εδώ, δεν μ' αρέσει έτσι όπως έχεις κάτσει. Πώς θες να κάτσω. Εδώ. Μάλιστα. Ναι, τώρα μην τραβάω ολόκληρες οθόνες. Δεν θέλω. Ωραία. Λοιπόν, καλά, δώσου λίγο χρόνο ακόμα. Δίνω χρόνο. Εντάξει, συμβαζόμαστε, λέει, και με 4 ώρες. Λοιπόν, παιδιά, αυτά που ακούτε από το TikTok, στο TikTok δηλαδή. Όχι, Μάθιου, δεν θα είναι 5 ώρες, είπαμε, μην τρελαθούμε, όχι. Όχι 5 ώρες, δεν θα είναι 5 ώρες εκπομπή, παιδιά. Εκεί το 2 ωράκι, 2,5 ωράκι, 3 ωράκι συνήθως που με κρατάνε, καλά, είναι μέχρι εκεί. Λοιπόν, κάποιοι είναι από... θα ακούτε κάποιες ερωτήσεις από το TikTok, κάποιες ερωτήσεις από το YouTube. Εύχομαι να τα συντονίσουμε όλα καλά. Αυτό. Οι τελευταίες τζούρες. Οι τελευταίες τζούρες. Να σου πω, το έχω κάνει τέτοιο. Ναι, δεν πειράζει. Το έχω κάνει τέτοιο, για να δούμε πώς μπορέσω πάλι. 1 λεπτάκι. Εσύ ξεκίνα. Κάτσε μωρό μου, φτιάξε εκεί πέρα το τι θες να πας, το τι θες να κάνεις εκεί. Δεν βγάζω ονόματα, είδες. Ναι. Τα πρώτα ονόματα δεν τα βγάζω. Άστο, εντάξει, μη συγχύζεσαι. Ωραία. Άστο. Λοιπόν. Καλά είναι. Κάτσε να σου πατήσω και μια καρδούλα.
Ναι, πάντα και μία καρδούλα. Μία καρδούλα. Ναι. Λοιπόν, όπως λέει και ο τίτλος σήμερα της εκπομπούλας, θα μιλήσουμε για τις συχνότητες, αυτό που λέμε εμείς παλμούς, που επηρεάζουν, που δεν επηρεάζουν, τι συναντάμε, τι μεγέθη έχουν και ειδικά κάποια μεγέθη που ενώ τα βλέπουμε κάθε μέρα πώς γράφονται, δεν τους έχουμε δώσει σημασία και πραγματικά θα μας τρομάξει λίγο. Τα νούμερα είναι πολύ μεγάλα. Λοιπόν, πώς να ξεκινήσουμε τώρα. Θα πάμε να κάνουμε μια εισαγωγούλα για το γεγονός ότι ο κόσμος που ζούμε, αυτό που βλέπουμε γύρω μας και αυτό που αντιλαμβανόμαστε γενικότερα, τρέμει. Κάτι σου λέει... όχι, εντάξει. Λοιπόν, τρέμει, πάλεται. Λοιπόν, και ότι δεν είναι καθόλου συμπαγής. Αν μπορέσουμε να δούμε την πραγματική και την αληθινή της διάσταση... Ο Θείος το βρήκε όλο το θέμα. Παιδιά, δεν έκανα τίποτα εγώ. Ο Στέλιος το βρήκε όλο το θέμα. Ναι, εντάξει, ναι. Λοιπόν, το ξαναλέω. Ότι αν μπορούσαμε να έχουμε τη δυνατότητα να δούμε αυτόν τον κόσμο γύρω μας στην πραγματική του, στην αληθινή του διάσταση, θα μπορούσαμε να δούμε από ατομικό επίπεδο και κυταρικό επίπεδο μέχρι και τους πιο απομακρυσμένους γαλαξίες να πάλλονται και να κουνιούνται. Θα βλέπαμε έναν τεράστιο ωκεανό από παλμό και από ενέργεια και από κίνηση. Λοιπόν, εν συνεχεία θα κοιτάξουμε λίγο και τον ορισμό, το τι είναι παλμός, το τι είναι συχνότητα, για να το ξεκαθαρίσουμε λίγο μέσα μας, να το έχουμε όσο πιο καλά γίνεται. Και θα μιλήσουμε, όπως είπα και πριν, και για κάποια μεγέθη πάνω στις συχνότητες και πάνω στους παλμούς. Λοιπόν, τι είναι συχνότητα, με απλά λόγια. Είναι ο αριθμός με τον οποίο επαναλαμβάνεται ένα φαινόμενο μέσα στο χρόνο. Λοιπόν, στη γλώσσα της επιστήμης μετριέται σε Hertz, H κεφαλαίο, Z μικρό. Ένας παλμός δηλαδή ανά δευτερόλεπτο. Πίσω όμως, λέει, από τους αριθμούς κρύβεται η ουσία. Η συχνότητα είναι η υπογραφή της κάθε ενέργειας. Όσο και να μπερδεύει τώρα αυτό, λίγο πιο μετά θα καταλάβουμε το γιατί το λέει ότι είναι υπογραφή της κάθε μορφής ενέργειας. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, αν λέει, η συχνότητα λέει είναι ένας αριθμός, ο παλμός είναι η εμπειρία. Βέβαια εδώ το έχει λίγο με επιστημονικές έννοιες, γι' αυτό θα το πηγαίνω ένα μικρά κεφάλαια, λίγο να το ξεκαθαρίζουμε. Είναι, λέει, η ζωντανή έκφραση αυτής της δόνησης. Ο άνθρωπος δεν αντιλαμβάνεται μαθηματικά. Αντιλαμβάνεται ρυθμούς. Η καρδιά, δηλαδή, ας πούμε, παράδειγμα, χτυπάει περίπου μέσο όρο 60 με 80 παλμούς ανά λεπτό. Έχουμε την αναπνοή μας, τις εναλλαγές μεταξύ μέρας και νύχτας, τη θέση των πλανητών, της σελήνης και όλα αυτά, το οποίο όλα είναι παλμοί και μας υπενθυμίζουν ότι η ζωή είναι σε κίνηση. Αυτό που λέγαμε πιο πριν, ότι θα βλέπαμε τα πάντα να έχουν έναν παλμό και μια διακύμανση. Εντάξει. Ήρθε γράμμα. Okay. Get my wallet. Sorry, I'm going to drag you back. Get my wallet. Λοιπόν, για το TikTok, ο 432 Hz top, θα το πούμε και αυτό. Θα μιλήσουμε και για τα 432 Hz, που τα συναντάμε περισσότερο και τι έχει γίνει γύρω από όλο αυτό. Το έχω και αυτό σαν υποσημείωση εδώ. Λοιπόν, καλησπέρα, αν τυχόν απορίες στο τέλος. Ωραία. Ευχαριστώ, Νικόλα. Πάμε παρακάτω.
Στη συνέχεια θα κοιτάξουμε κάτι το οποίο για αρχή θα σας φανεί λίγο περίεργο, γιατί και εγώ όταν το διάβασα στην αρχή κόλλησα λίγο με τη λέξη. Λέει το φάσμα της ύπαρξης, από την ύλη στο πνεύμα. Ο κόσμος γύρω μας είναι ένα πλέγμα δονούμενης ενέργειας, που ο εγκέφαλος μεταφράζει πάντα σε μορφές. Προσπαθεί να του δώσει μία μορφή. Λοιπόν, αυτές οι δύο κατηγορίες είναι οι υλικές συχνότητες, το ξαναλέω, οι υλικές συχνότητες και οι βιολογικές συχνότητες. Στις υλικές συχνότητες είναι ο ήχος, το φως, τα ραδιοκύματα. Αυτό που ονομάζουμε σε αυτό το σημείο στέρεο, που θεωρητικά λες δεν είναι, σου εξηγεί όμως το γιατί το ονομάζουν στέρεο και γιατί το ονομάζουν ύλη, είναι απλώς, λέει, η ενέργεια που δονείται με τέτοια ταχύτητα ώστε να γίνεται αντιληπτή από τις αισθήσεις μας. Κοινώς, οτιδήποτε αισθανόμαστε μπορούμε να του δώσουμε το βάφτισμα της ύλης. Να πούμε δηλαδή κοινώς ότι έχει μία μορφή. Στις βιολογικές συχνότητες το σώμα μας λειτουργεί σαν μία ορχήστρα. Κάθε όργανο δηλαδή έχει τη δική του ηλεκτρομαγνητική υπογραφή λόγω ηλεκτρικού φορτίου. Η υγεία είναι απόλυτη αρμονία αυτών των εσωτερικών ρυθμίσεων, ενώ η ασθένεια είναι η απορρίθμιση αυτής της ουσίας. Πάρε μια ανάσα. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Μέχρι τώρα, αν υπάρχει κάτι, αν θέλουν κάτι να πούμε και τα σχετικά. Πάρε μια ανάσα, γιατί ο κόσμος έχει καθυλωθεί με αυτά που λες. Σιγά. Έτσι. Τι θέμα έχουμε? Συχνότητες. Ό,τι έχει να κάνει με τη συχνότητα, με το σύμπαν, με την ανθρώπινη συχνότητα, με το φάσμα της ύπαρξης, της ύλης, το πνεύμα. Αυτό μας ρωτάνε τώρα μέσα στο TikTok, η Πόπη. Λοιπόν, η Ραλού ρωτάει, γιατί δεν μπορούν να είναι ολόιδιες σε δύο όντα οι καταστάσεις ή οι αντικείμενα? Βοήθαμε, Ραλού, τι εννοείς ακριβώς, γιατί οι καταστάσεις, πού το είδες, ρε? Εδώ στο YouTube. Γιατί δεν μπορούν να είναι περίμενε ολόιδιες. Να το βρω της Ραλού, περίμενε, γιατί κοιτάω και από άλλη οθόνη τώρα. Πού είναι, πιο πάνω? Πού είσαι, ρε, Ραλού? Το έχεις κάνει να μπορείς να δεις όλα τα messages? Ναι, top chat. Όχι, top chat, ζωντανή σύνδεση, μου το άλλαξε, την πάτησα. Λοιπόν. Τώρα τα είδα άλλα. Λοιπόν, γιατί δεν μπορούν, λέει, να είναι ολόιδιες σε δύο όντα, οι καταστάσεις ή τα αντικείμενα? Πολύ έξυπνη ερώτηση της Ραλού. Ωραία. Απλά θέλω να μου τονίσεις τι εννοείς ακριβώς καταστάσεις, δηλαδή πού το πατάς αυτό, και με τα αντικείμενα πάλι, για να μπορέσω να σου δώσω καλύτερα λίγο μια επεξήγηση, αν το γνωρίζω. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο TikTok και όσους μπαίνουν και στο YouTube. Σήμερα έχουμε, το θέμα μας είναι οι συχνότητες, ναι, τα hertz, οι παλμοί. Στο μεταφυσικό, στο παραφυσικό. Γενικά και θα δούμε πού πάει. Δούμε πού πάει. Λοιπόν. Έτσι. Το δεν ρωτάει, λέει, το λέει με διαπίστωση. Συγγνώμη, Ραλού, δικό μου λάθος. Όχι, είναι γιατί μπερδεύτηκα. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή πολλοί δεν βάζουν σε διάφορα σημεία στίξης και πολλές φορές νομίζω ότι κάνουν ερώτηση. Αν έχουμε ενόραση, εγώ εννοείς και οι δύο, ο ένας, Πόπη μου, εσύ στο TikTok που ρωτάς. Γεια σου. Όχι, εγώ πάντως ενόραση δεν έχω. Το κορίτσι από εδώ είναι το expert. Λοιπόν. Θεωρώ ότι ενόραση έχει και ο Στέλιο. Έτσι θεωρώ. Ότι όλος ο κόσμος, Πόπη μου, έχει ενόραση. Όλος ο κόσμος βλέπει πράγματα με διαφορετικούς τρόπους. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, στην επόμενη, κατά κάποιο τρόπο, ενότητα, θα μιλήσουμε για τα εγκεφαλικά κύτταρα. Είναι ο εσωτερικός κώδικας, όπως γενικότερα τον έχουν ονομάσει. Ο εγκέφαλός μας είναι ο κεντρικός επεξεργαστής αυτών των συχνοτήτων. Καταφέρνουμε μέσα των ηλεκτρογραφημάτων, το EEG, EEG, μπορούμε, λένε, να δούμε τις διαφορές ταχύτητες της συνείδησης. Κάτσε τώρα, μου είχε έρθει και η σκύλα εδώ. Όχι, δεν μιλάω για σένα, ναι. Λοιπόν, το ξαναλέω. Μέσω των διάφορων εγκεφαλογραφημάτων μπορούμε να δούμε τις διαφορετικές ταχύτητες της συνείδησης.
Αυτές σας και εμένα, τώρα μην τις δίνεις σημασία γιατί θα έρχεται εδώ. Αυτές σας και εμένα τους έχουν δώσει 5 κατηγορίες ως κατάσταση. Είναι η κατάσταση Δ, κατάσταση Θ, Α, Β και Γ. Θα μου πεις τώρα γιατί το πάνε με αυτόν τον αναγραμματισμό. Δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, τι συναντάμε εδώ τώρα. Οι διάφορες καταστάσεις αυτές χαρακτηρίζονται από έναν συγκεκριμένο φάσμα συχνοτήτων, οι οποίες έχουν σαν αποτέλεσμα να σου δώσουν μία εμπειρία, όπως λέγεται στην επιστήμη. Και θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Παράδειγμα, ας πούμε, στην κατάσταση Δ, η συχνότητά της είναι από 0,5 μισό Hz, δηλαδή, έως 4 Hz. Λίγο να το κάνουμε εικόνα. Αν υπολογίσουμε ότι σε ένα διάστημα 1 δευτερολέπτου το 1 Hz είναι μία πλήρη κυματομορφή, δηλαδή άνοδο-κάθοδο, έτσι, η συχνότητα της Δ ξεκινάει από μισή συχνότητα έως 4. Η εμπειρία που έχει κάποιος σε αυτή την κατάσταση είναι ο βαθύς ύπνος, η κυταρική αποκατάσταση, ανανέωση των κυτάρων. Και η αποκατάσταση των κυτάρων, έτσι, και η άγνωστη αποσύνθεση. Αυτό είναι ένα άλλο, είναι λίγο περίεργο το πώς το λένε το άγνωστο αποσύνθεση, τέλος πάντων. Είναι κάτι άλλο, θα το εξετάσω κάποια άλλη στιγμή να δω καλά γιατί το εννοεί έτσι. Λοιπόν, στην κατάσταση Θ, θα τελειώσω αυτό και θα μπούμε να δούμε τι λέει ο κόσμος. Στην κατάσταση Θ, που είναι η δεύτερη στην κλίμακα, οι συχνότητες είναι από 4 Hz έως 8 Hz. Η εμπειρία που μπορεί να αισθανθεί κάποιος είναι μια ονειρική κατάσταση, ο βαθύς διαλογισμός και η δημιουργικότητα. Η κατάσταση Α έχει μια συχνότητα εύρος 8 Hz έως 13 και εκεί νιώθεις την ηρεμία, τη χαλάρωση και είναι και η γέφυρα μεταξύ του εσωτερικού και του εξωτερικού κόσμου. Ωραία. Να επέμβω εδώ στην κατάσταση Α, όταν κάνουμε είτε διαλογισμό, είτε κάνουμε ύπνωση ή αυτούπνωση, μπαίνεις στην κατάσταση Α ή στο επίπεδο Α για να λειτουργήσεις για κάποιον σκοπό ή συγκεκριμένο σκοπό. Δηλαδή, εκεί, στην κατάσταση Α, μπορείς να ορίσεις τον εγκέφαλό σου και να βάλεις έντολη τι θέλεις να κάνεις manifest, τι θες να πραγματοποιήσεις. Θες να κόψεις το τσιγάρο, θες να χάσεις κιλά, θέλεις να θυμάσαι τα όνειρά σου όταν ξυπνάς. Συνήθως, ως υπνοθεραπεύτρια ιατρικής και άλλοι υπνοθεραπευτές, το χρησιμοποιούμε το επίπεδο Α σε ανθρώπους όταν τους κάνουμε ύπνωση ή όταν κάνουμε και αυτούπνωση ή αυτοδιαλογισμό, να μπορέσουμε να αποσκοπήσουμε σε κάποιο σκοπό, στο επίπεδο Α. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα, κύριε. Εντάξει. Η κατάσταση Β. Το εύρος συχνοτήτων είναι 13 έως 30 Hz. Εκεί η εμπειρία είναι της λογικής, της ανάλυσης και του άγχους για επιβίωση. Υπάρχει και η κατάσταση Γ, που είναι και τελευταία. Το εύρος συχνότητας είναι από 30 Hz και πάνω. Σε αυτό το σημείο, αυτή η κατάσταση δεν έχει περιορισμό στη συχνότητα. Λοιπόν, η εμπειρία η οποία νιώθεις σε αυτή την κατάσταση, στη Γ, είναι οι στιγμές απόλυτης διάβγειας, υψηλής αντίληψης και πνευματικής κορύφωσης. Ο σύγχρονος άνθρωπος είναι παγιδευμένος, λέει, στη συχνότητα Β, που έχουμε πει ότι είναι οι 13 με 30 Hz. Η λογική, η ανάλυση και το άγχος της επιβίωσης είναι αυτό, έτσι. Ζει, λέει, σε μια διαρκή κατάσταση εγρήγορσης της ανάλυσης, χάνοντας την επαφή με τους ρυθμούς αποκατάστασης που είναι της Α και της Θ. Μπράβο. Αυτή η αποσύνθεση είναι η ρίζα της κόπωσης και του εσωτερικού κενού. Λοιπόν,
Πάμε τώρα ένα stop. Γιατί ναι. ο κόσμος θέλει να ρωτήσει κάποια πράγματα. Ναι, για να μην το χάσουμε, γιατί εδώ τώρα το επόμενο που είναι η μουσική Ναι. είναι που μπλέκουν και πάρα πολλά νούμερα. Έχω βγάλει μια άλλη λίστα στην άκρη που έχει ίσως πιο πολύ συζήτηση. Ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν στο TikTok, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο YouTube. Η Χαρούρα λέει, έχει μια ερώτηση, θα την κρατήσει, λέει, στο τέλος. Και η Κωνσταντίνα, η Γεωργία Κοντοπούλου, γεια σου Γεωργία μου, ήθελε να κάνει μια ερώτηση. Γράψε την ερώτησή σου, Γεωργία μου, και άμα είναι να μπορέσουμε να την απαντήσουμε. Κοίτα, αν σχετίζεται με κάτι που έχουμε πει μέχρι τώρα, άμα είναι να το κάνουμε, για να μην μαζευτούν μετά πολλές ερωτήσεις και χάσουμε τον μπούσουλα. Ναι, οκ. Ωραία, περιμένουμε 1-2 λεπτάκια. Και άνθρωποι που έχετε και ερωτήσεις στο TikTok. Στο TikTok. Ας κάνουν τις ερωτήσεις οι άνθρωποι, δεν υπάρχει θέμα. Καλά, ναι, εννοείται. Δεν μαλώνουμε κανέναν. Και εδώ στο TikTok, παιδιά, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε μέχρι τώρα, γιατί τα επόμενα θέματα που θα ακολουθήσουν έχει να κάνει με τη μουσική, με το συγχρονισμό στη γη, με την πρόκληση της εποχής. Ναι, και εκεί ουσιαστικά θα το κλείσω κιόλας. Εντάξει, είναι ένα συμπέρασμα το οποίο είναι και λίγο ποιητικό. Γεωργία μου, ξεκλείδωσες. Αυτό το κάνει. Μια ύπνωση, στο λέω εκ πείρας, γιατί είμαι και υπνοθεραπεύτρια ιατρικής. Μια ύπνωση, Γεωργία, ανάλογα τη λέξη κλειδί που θα σου βάλει ο υπνοθεραπευτής εκείνη την ώρα για να σε ξεκλειδώσει. Ναι, μπορείς να ξεκλειδώσεις. Και μπορεί να ξεκλειδώσεις τα χαρίσματά σου. User Αντωνία. Κατά κάποιο τρόπο, δεν θα το συζητήσουμε τώρα εδώ, αλλά γενικά με τις συχνότητες, με τη μουσική και με τους ήχους, τους συνεχόμενους διαδοχικούς, θα το ψιλοαναλύσουμε λίγο εδώ, θα το δούμε. Και εγώ κάτι τέτοιο έχω ακούσει, να σου πω την αλήθεια, θα σου πω αλλά δεν το ξέρω, δεν μπορώ να βάλω το χέρι μου στη φωτιά. Θα ήθελα να ισχύει, πραγματικά. Το ξύλο πάνω στην αργό, μπροστά από το ξύλο, το μπροστινό μέρος, ήταν η πλώρη, ήταν αυτή που τους καθοδηγούσε, γιατί ήταν από τον πλάτανο, από πάνω από το όχι νεκροματίο, από πάνω από το μαντίο της Δοδόνης, έτσι, πήρανε το συγκεκριμένο ξύλο, γιατί αυτό το ξύλο πηγαίνανε πάρα πολύ για να πάρουν τους χρησμούς τους. Ωραία. Από αυτό τον πλάτανο που ήταν πάνω στη Δοδόνη. Ήταν the talking tree, το δέντρο που μπορούσε να μιλήσει και να απαντήσει τους χρησμούς. Κόβοντας ένα κομμάτι από αυτό και βάζοντας πάνω στην πλώρη της αργό, μπορούσε να επικοινωνήσει με τον Ιάσονα και τους αργοναύτες και τα λοιπά και να τους καθοδηγήσει. Εν τω μεταξύ υφίσταται και αυτό που λέει για η Ευαγγελία, νομίζω η Αντωνία, που είπε για την αργό, ότι κάποιος έπαιζε μουσική και τα λοιπά. Υφίσταται και αυτό που λες. Λοιπόν, υπάρχει και ένα πειραματάκι. Πρέπει να θυμηθώ πώς λέγεται η ονομασία του. Νομίζω ότι λέγεται Τσλάντι. C-H-L-A-D-N-I-L. Κάπως έτσι, Τσάντλι. Είναι... Σχεδόν όλοι θα το έχετε δει. Είναι ένα ποινίο, το οποίο στην κορυφή του ποινίου έχουν βάλει ένα έλασμα, μια μεταλλική επιφάνεια, στην οποία όταν της δίνουν τάση, τοποθετούν από πάνω άμμο και αυτή η άμμο παίρνει διάφορα σχήματα. Και ανάλογα την τάση την οποία τους δίνουν μάλλον στο έλασμα, σχηματίζει κάποια σχεδιάκια, κάποιες μορφές. Αυτό τώρα το πείραμα έχει να κάνει ως εξής. Σου λέει ότι από τη στιγμή που η δόνηση έχει τη δυνατότητα να μετατοπίζει την άμμο και να της δίνει σχήμα στην άμμο, θα ήταν πάρα πολύ λογικό, τελικά όντως κάποιες κλίμακες στα χέρια και στους συντονισμούς, όντως να μπορούν να είναι πολύ πιο εύκολη η κίνησή τους. Γιατί στο σημείο το οποίο έχει συσσωρευτεί η άμμος, στην προηγουμένη περίπτωση, στο προηγουμένο πείραμα, σου λέει ότι είναι το νεκρό σημείο, δηλαδή εκεί πέρα το οποίο η συχνότητα σταματάει. Ενώ σε όλη την υπόλοιπη
πλευρά που δεν υπάρχει άμμος, που δεν έχει μείνει άμμος, είναι το ταξίδι που κάνει η συχνότητα. Οπότε σου λέει θα μπορούσε σε πολύ μεγαλύτερες κλίμακες, θα μπορούσε, ναι, να μετατοπίσει αντικείμενα. Λοιπόν, να προχωρήσω. Προχώρα εσύ, να... Προχωράω εγώ. Τι πουλάμε εμείς? Τον εαυτό μας. Κοίτα, Λοιπόν. εμείς δεν πουλάμε τίποτα. Άλλοι έχουν ξεκινήσει και πουλάνε. Τι κάνεις, μάνα μου? Ό,τι θέλω. Μάλιστα. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Κάνω μιούτα αυτούς που γράφουν βλακίες. Πάμε τώρα. Τώρα αρχίζουν τα περίεργα. Θέλω να πας να κάτσεις θέση σου. Μπράβο, αγάπη μου. Λοιπόν. Μίλα εσύ. Θες να πάρεις λίγο το χέρι σου από εκεί? Το πήρα. Άστος, αγάπη μου. Άστο. Υπάρχουν άλλοι εδώ πέρα κάτω, θα τους βολέψουν άλλοι. Άσου να βλέπουν να μάθουν τίποτα τα ζωντόβολα. Λοιπόν. Okay. Μουσική. Είναι μια οργανωμένη δόνηση. Πώς ξεκινάει τώρα? Λέει ότι εδώ αγγίζουμε το πιο ιερό εργαλείο συντονισμού, τη μουσική. Η μουσική δεν είναι ψυχαγωγία. Ναι, αυτό μου το έχει ξαναπεί κάποιος. Και το ξαναλέω. Η μουσική δεν είναι ψυχαγωγία. Είναι αριθμητική δόνηση που εισβάλλει στο σύστημά μας. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το κούρδισμα, όπως το λένε, από τα 432, για το παλικάρι που ρώτησε πριν, έναντι του καθιερωμένου πλέον 440 Hz. Ενώ σου λέει τα 440 Hz είναι το σύγχρονο βιομηχανικό πρότυπο, πολλοί υποστηρίζουν ότι τα 432 Hz βρισκόταν σε απόλυτη μαθηματική αρμονία με τη φύση. Για κάποιους που ασχολούνται με λεξαριθμικό και λογάριθμους και όλα αυτά, όντως το 432 το συναντούν πολύ και τους είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Λοιπόν, μελέτες στην Ιταλία είχαν δείξει ότι η μουσική στα 432 Hz μειώνει τον καρδιακό ρυθμό και το στρες, δρώντας πιο ήπια στο νευρικό σύστημα. Μέσω του φαινομένου entrainment, το συγχρονισμό δηλαδή, ο εγκέφαλός μας τείνει να ακολουθήσει τη συχνότητα της μουσικής που ακούει. Όταν η μουσική είναι ιερή, όταν ακολουθεί τις αρχαίες κλίμακες, solfeggio, όπως και τα 528 Hz που είναι η συχνότητα της μεταμόρφωσης. Δεν ακούμε απλώς έναν ήχο. Επιτρέπουμε στο σώμα μας να κουρδίσει εκ νέου. Αυτό το κομματάκι, βάλτε το λίγο στο μυαλό σας, ότι ουσιαστικά μας μαρτυράει και για ποιον λόγο χορεύουμε. Εν τω μεταξύ, υπάρχουν τόσες συχνότητες εκεί έξω, hertz συχνότητες, οι οποίες θεραπεύουν από το υλικό μας σώμα μέχρι και το αιθερικό. Έχω κάποια εδώ πέρα, μετά θα τα μιλήσουμε. Α, εντάξει, μπράβο Λοιπόν, το αγόρι. Παρένθεση, Ναι. σε αυτό το κομμάτι περί μουσικής, για τη μεταφόρτωση, για το solfeggio και όλα αυτά, θέλω να συμπληρώσω την εξής παρατήρηση. Οι θρησκείες δεν είναι ομιλούμενες. Οι θρησκείες είναι τραγουδιστικές. Και υπάρχει λόγος που σε κάθε θρησκεία συναντάς είτε ψαλμούς, είτε είτε τύμπανα, είτε πνευστά, είτε έγχορδα. Σε βάζει σε είδος τρανς όταν το ακούς. Όταν ακούς ότι αυτό σε βάζει σε ένα είδος τρανς εκείνη την ώρα. Λοιπόν, να κάνω τώρα ένα βον πλανέ περίεργο εδώ. Κάνε ένα βον πλανέ περίεργο. Γιατί τι γίνεται. Έχω και για τις νότες, στο τι hertz είναι. Ναι. Έχω και για τις απαγορευμένες οκτάβες.
Έχω και για τις συχνότητες των συναισθημάτων. Θα έλεγα να ξεκινήσει. Θα το κάνω μετά αυτό. Θα τους τα πω μία μονοκόμματα. Θα τους τα πω μία μονοκόμματα για να σημειώσουν ό,τι θέλουν. Λοιπόν. Hello, σε όσους μπαίνουν στο TikTok. Καλησπέρα, Μαρία μου. Πήγε και ο γιος μας ο Φούλων. Γεια σου, ρε Φούλων. Γεια σου, ρε γε. Στο TikTok. Λοιπόν. Ο συγχρονισμός με τη γη. Η συχνότητα Σούμαν. Αρκετοί την έχουμε ακούσει. Ούτε και εγώ την έχω προσέξει ιδιαίτερα, να σου πω την αλήθεια, και δεν την έχω μελετήσει καν. Λοιπόν, δεν είμαστε απομονωμένοι. Ο πλανήτης μας έχει το δικό του χτύπο καρδιάς, γνωστό ως συχνότητα Σούμαν. Η συχνότητα αυτή είναι περίπου 7,83 Hz. Είναι ο ηλεκτρομαγνητικός παλμός που δημιουργείται μεταξύ της επιφάνειας της Γης και της ιονόσφαιρας. Είναι συγκλονιστικό το γεγονός ότι αυτή η συχνότητα συμπίπτει σχεδόν απόλυτα με το όριο μεταξύ α επίπεδου και θ επίπεδου κυμάτων. Όπως είπαμε πιο πριν, κάτσα να τις βάλω από το διπλανό κόλπο. Έχει μπει η νύφη μας στο TikTok και ο γιος μας στο... Μας παρακολουθούν από παντού. Λοιπόν, όπως είπαμε πριν, η συχνότητα Σούμαν είναι περίπου στο 7,83. Η θ είναι 4 με 8 και η α είναι 8 με 12. Είναι ακριβώς ουσιαστικά στο μετέχμιο. Λοιπόν, πού έμεινα ρε παιδιά? Ναι. Σημείωση τώρα. Η NASA είχε διαπιστώσει ότι οι αστροναύτες που απομακρύνονται από το γήινο παλμό παρουσιάζουν σύγχυση και αϊπνία. Μέχρι που τοποθετήθηκαν, λέει, τεχνικοί γεννήτορες Σούμαν στα διαστημόπλια και στους διαστημικούς σταθμούς. Μέχρι εδώ αυτό. Λοιπόν, ναι, μετά έχουμε να κάνουμε με το εξής. Ότι στην εποχή που ζούμε πλέον, το περιβάλλον μας έχει γεμίσει από θόρυβο. Θόρυβο τον ονομάζουν οι επιστήμονες το παλμό, το Hertz. Και θα σας το πω γιατί τον ονομάζουν θόρυβο, που θα εξηγήσω πιο μετά λίγο τις διακυμάνσεις των Hertz και τα μεγέθη που αντιλαμβανόμαστε. Λοιπόν, μέσα πλέον στο περιβάλλον το δικό μας υπάρχει το Wi-Fi, υπάρχουν κινητά τηλέφωνα, υπάρχουν διάφορα ηλεκτρικά πεδία. Οι συχνότητες αυτές είναι στα GHz, που δεν τις βλέπουμε, αλλά το νευρικό μας σύστημα τις νιώθει. Αυτό είναι μια σημείωση για να το δούμε μετά λίγο πιο αναλυτικά. Εντάξει, και ένα συμπέρασμα της τωρινής εποχής, το οποίο δεν χρειάζεται γι' αυτό να το πούμε. Λοιπόν, τώρα αν θέλετε εσείς να κρατήσετε κάποιες σημειώσεις... Σε πειράζει να παίξω λίγο εδώ πέρα? Τι θες να παίξεις εκεί? Εσύ κάνε δουλειά σου. Εγώ δεν ενοχλώ κανέναν. Θα μου τα καταστρέψεις όλα. Δεν ενοχλώ κανέναν, ναι. Παίξε μπάλα εσύ μόνος. Λοιπόν. Εσύ μίλα στον κόσμο. Κάνοντας ουσιαστικά μια χαρτογράφηση τώρα των διάφορων συχνοτήτων, για να αρχίσει λίγο ο κόσμος να το παίρνει λίγο αυτό το όγκο και το μέγεθος πιο πραγματικά, εμείς μιλάμε για Hertz. Όπως είπαμε, το 1 Hertz είναι ένας κύκλος, ουσιαστικά, το δευτερόλεπτο. Υπάρχει η μονάδα μέτρησης που είναι το millihertz. Τα millihertz είναι 0,001 Hz. Είναι πολύ αργοί ρυθμοί. Είναι φυσικοί κύκλοι, είναι βιολογικά ρολόγια και πλανητικές ταλαντώσεις. Υπάρχουν τα kilohertz. Τα kilohertz είναι 1000 Hz. Είναι ακουστικός ήχος, είναι μουσική, είναι ανθρώπινη ομιλία. Υπάρχει το megahertz. Τα megahertz ισούνται με 1 εκατομμύριο Hz. Εκεί συναντάμε ραδιοκύματα και επικοινωνίες. Τα gigahertz που είπαμε πριν ότι είναι τα Wi-Fi, τα κινητά τηλέφωνα, τα μικροκύματα και όλα αυτά, είναι στο 1 δισεκατομμύριο Hz. Ο άνθρωπος ακούει περίπου από 20 έως 20.000 Hz, δηλαδή από 20 Hz ως 20 kHz.
αλλά αισθάνεται πολύ χαμηλότερους ρυθμούς, έτσι, μέσω σώματος και νευρικού συστήματος. Οι εγκεφαλικές συχνότητες, τις οποίες είπαμε ότι, τους μιλήσαμε αυτές, ότι η δέλτα είναι από μισό έως 4, η θ 4 ως 8, η α 8 ως 12, η β 12 ως 30 και η γ 30 ως 100. Στις μουσικές συχνότητες τώρα, καταρχήν τις πρώτες συχνότητες στη μουσική τις συναντάμε μέσα από τις νότες. Αναφορικά είναι στη μία οκτάβα, C4, V4, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, όσοι ασχολούνται με τη μουσική το ξέρουν. Η ντο είναι στα 261 Hz. Η ντο δίεση είναι στα 277. Η ρε είναι στα 293. Η ρε δίεση, όπως και το μη ημίτονο, είναι στα 311. Η μη είναι, η απλή μη, είναι στα 329. Έχει και κάτι κόμμα, δεν σας τα λέω αυτά. Η φα είναι στα 439, φα δίεση σόλ ημίτονο, σόλ ύφεση είναι στα 369, η σόλ είναι 392, σόλ δίεση είναι 412, η λα είναι 440. Στη λα πλέον έχουν στηριχθεί η περισσότερη μουσική βιομηχανία πλέον. Έτσι, λα δίεση 466 και η σι που είναι στα 493. Απλά τις ανάφερα, τις είπα βούρ στον πατσά. Ο γιος μας λέει η C4 είναι η ντο στην τέταρτη κλίμακα. Το ξέρει γιατί βάζει μουσική, παίζει μουσική αυτός. Ναι. Η C4, ναι, και από αυτό μου το ξεκινάει, από την ντο, που είναι στα 261,63. Και μάλλον Β4 πρέπει να είναι η C που τελειώνει στα 493,88. Οι συχνότητες τώρα που βγάζουν τα συναισθήματα είναι ενδεικτικό μοντέλο συσχέτισης και όχι φυσική μέτρηση. Λοιπόν, η ντροπή βγάζει περίπου, καλά αυτό την έχουν πάρα πολύ, η ντροπή είναι συχνά αυτό το παλμό το συναντώ πολύ εκεί έξω. Λοιπόν, η ντροπή είναι περίπου στα 20 Hz, η ενοχή στα 30, η απάθεια στα 50. 50 Hz έχουμε και στις μπρίζες μας. Γιατί είναι απαθέστατες. Γιατί ναι, δεν τον ενδιαφέρει, δεν θα σου έρθει ό,τι και να κάνεις. Λοιπόν, η θλίψη είναι στα 75. Και εγώ τότε στα 75 μου θλίψη θα πάθω. Εγώ την έχω μόνιμα με σένα. Λοιπόν, ο φόβος είναι στα 100. Η επιθυμία είναι στα 125. Ο θυμός στα 150. Η υπερηφάνεια στα 175. Το θάρρος στα 200. Αν προσέξεις το πώς ταιριάζουν τα 20, 50 και τα πολλαπλάσια τους, βλέπεις ότι είναι από το κάθε συναίσθημα ένα της παραπάνω. Ναι, το βλέπω. Λοιπόν, η ουδετερότητα 250, η αποδοχή 300, η λογική 350. Εγώ βγάλω τη λογική από τη μέση. Η αγάπη 500, η χαρά 540 και η γαλήνη 600. Η ζεν κατάσταση. Λοιπόν, πιο πριν μιλήσαμε λίγο για το ανθρώπινο σώμα, τον εγκέφαλο και τα σχετικά, του τι συχνότητες έχει. Η καρδιά μας δίνει ένα φυσικό μέγεθος 1 με 1,5 Hz. Σε ηρεμία, έτσι, όλες αυτά που θα δούμε είναι σε ηρεμία. Η αναπνοή δίνει από 0,2 μέχρι 0,3 Hz. Φαντάσου πόσο ήρεμη, πόσο απαλή είναι η διακύμανση της αναπνοής. Ναι. Έτσι. Και τα κύματα του κεφαλικού θήτα, τέλος πάντων, είναι περίπου στο 6, όπως τα είπαμε. Λοιπόν, πιο μετά μιλήσαμε για τις υπερηλήψεις συχνότητες, τα GHz. Αυτή η συχνότητά σου αυτή τη στιγμή μου καίει την πλάτη. Θέλω να πας λίγο πιο εκεί, γιατί εκπέμπεις πολύ συχνότητα και Κατσαράπη μου, εγώ εδώ πέρα μιλάω, διδάσκω. Λοιπόν, οι υπερηλήψεις συχνότητες, οι τεχνητές πλέον που υπάρχουν εδώ, που ζουν ανάμεσά μας, έτσι, φανταστείτε ότι το Wi-Fi είναι 2,4 έως 5 GHz, δηλαδή 2,4 δισεκατομμύρια Hz με 5 δισεκατομμύρια Hz. Τα κινητά είναι από 0,7 έως 3,5 GHz. Και το Bluetooth που παίζει περίπου στη συχνότητα του 2,4 GHz.
κοινώς τρώμε πολύ σφαλιάρα. Όταν το ανθρώπινο σώμα μέσω όρο συναναστρέφεται ακούει από 20 έως 20.000 και η όλη του χημεία και τα σχετικά είναι από 0, κάτι έως παράδειγμα 1000, φαντάσου στα εκατομμύρια και στα δισεκατομμύρια το τι πίεση τρώμε. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτό από μένα. Πιο κάτω έχω για την οκτάβα, αν τυχόν θέλετε να μιλήσουμε μετά για την οκτάβα. Τον αφήνω πάλι, τον αφήνω να κάνει μάθημα. Δεν τον βλέπεις εδώ, που έχει φτάσει πάλι. Γεια σου, Βάλ. Ω, Παναγίτσα μου. Καλησπέρα, Ζή. Λοιπόν, μπήκε και η Βάλεν πριν. τώρα μπορείτε να πλακωθείτε στις ερωτήσεις. Τελείωσες? Ναι, απλά έχω αφήσει μόνο το περί οκτάβας και απαγορευμένων οκτάβων, όπως λέγανε κάποιοι. Ναι. Για το τι μπορεί να σημαίνει και τα σχετικά. Απλά το αφήνω, δεν είναι τόσο τραγικό. Αν βρούμε χρόνο πιο μετά θα τα αναφέρουμε. Ή αν πάει συζήτηση από εκεί. Λοιπόν, όλοι λένε δεν πήραν τετράδιο να τα γράψουν, έχουν μπλοκάρει με αυτά που τους έχεις πει. Λοιπόν, το βίντεο θα μείνει, παιδιά, όπως μένουν όλα τα βίντεο που ανεβάζουμε εδώ πέρα. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς τις έχω τις πληροφορίες. Αν τώρα όντως κάποιος θέλει τις πληροφορίες οπωσδήποτε, ναι, που δεν είναι κάτι τραγικό, τις βρίσκεται εύκολα. Απλά έτσι όπως το ψαξά, τέλος πάντων, προσπάθησα να το κάνω λίγο πιο δομημένο. Άσε, λέει, ο Παναγιώτης λέει, τι ερώτηση να κάνω, δεν ξέρω τι να πω με τόσα που είπες. Λοιπόν, η φωνή μας τα πόσα hertz είναι? Οι φωνές μας περίπου αγγίζουν τα 1000 hertz. Τώρα μπορεί να είναι και κάτι λιγότερο, μπορεί να είναι και κάτι περισσότερο. Αλλά επί των πλήστων είναι τόσο. Γιατί? Όχι, συγγνώμη. 1000 MHz. Ναι, όχι 1000 MHz. Έτσι. Γιατί? Έτσι κι αλλιώς το αυτί μας ακούει, λέει, συχνότητες από 20 Hz έως 20 kHz. Οπότε, ό,τι και να είναι, η φωνή μας, ο ήχος μας, θα είναι μέχρι εκεί. Αλλά γενικότερα η ομιλία μας, κάπου το είχα τώρα την ομιλία μας, τώρα το έχουμε αργαμότο. Το είχα βρει με την ομιλία μας. Η ομιλία, πόσο την είναι? Δεν ξέρω πόσο την έβαλε στην Πω και την είδα την ομιλία. Πιο πάνω είναι. Αναπνοή, νέα κεφαλικά κοίτα. Συχνότητα, ντροπή, νομίζω προπάνω είναι. Τι θες μου σου? Άστινε τώρα, αυτήν εδώ πέρα την έχει πιάσει τέτοιο. Να, Λοιπόν, ναι, καλά σου παγώ. 1000 Hz. Ναι. Ακουστικός ήχος. Μουσική και ανθρώπινη ομιλία είναι στα kHz. Ό,τι πιάνει είναι μέσα εκεί. Είναι στα kHz. Είναι κάτσε κάτω τώρα. Έλα. Λοιπόν, πού θα κοιτάς εσύ για να δω εγώ πού θα κοιτάω? Εγώ κοιτάω παντού. Εσύ κοιτάς παντού? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ απαντήσαμε. Τι ερώτηση να κάνουμε? Λοιπόν, το YouTube κυκλοφορούν πολλά βίντεο με διάφορες μουσικές σε συχνότητες. Είναι όντως ευεργετικές και τις ακούμε κατά τη διάρκεια της ημέρας ή ακόμα και το ύπνο? Ναι, εγώ Εβίτα μου παίζω μουσική. Βάζω διάφορα hertz, δηλαδή ψάχνω ποια μπορεί να μου κάνει την αφύπνιση, ποια για την υπόφυση. Έχω τις, πώς τις είπες πριν, τις συχνότητες πώς λέγονται αυτές? Σολφάτζιο. Τις έχω στο κινητό μου και όποτε νιώθω ότι το έχω ανάγκη, θα τις βάλω. Ωραία. Λοιπόν, στον Παναγιώτη, frequency, αυτός είναι ο κύριος τόνος της φωνής μας και διαφέρει ανάλογα με το φύλο και την ηλικία. Άντρες περίπου 80-85%, ναι. Ωραία, ναι, εντάξει, ναι, σίγουρα υπάρχει διακύμανση. Ναι. Σίγουρα υπάρχει διακύμανση. Αλλά μπράβο, ωραία πληροφορία. Είδες, αυτή την πληροφορία δεν έκατσα να τη βρω. Πιάστηκα κότσος. Καμία ερώτηση δεν κατάλαβα, αλλά εκτός της μουσικής που δεν ασχολούμαι με τη μουσική. Καταλαβαίνω γιατί έχω κάνει φυσική στο πανεπιστήμιο. Αφού έχεις κάνει φυσική στο πανεπιστήμιο, η μουσική θα έπρεπε να ήταν κάτι το οποίο όχι απλά να σε ως προς τις συχνότητες, έτσι, και ως προς την φύση της μουσικής. Γιατί, να τώρα είδες, τώρα εδώ με βάζεις... Λοιπόν... γενικότερα,
Είχα ακούσει... Άντε, θα μιλήσουμε και για την οκτάβα. Λοιπόν, γενικότερα μέσα σε κάποιες συζητήσεις, ο Βαλ μπορεί να το ξέρει, μπορεί να έχουν γίνει συζητήσεις στον κύκλο του. Καλησπέρα. Είχαν γίνει κάποια συζητήσεις, τέλος πάντων, για την ιδιαιτερότητα της φωνής που έχει η Διαμάντα Γκαλάς. Κάποιοι λέγανε ότι έχει δυνατότητα, τέλος πάντων, να φτάσει σε απαγορευμένες οκτάβες και κάτι τέτοια. Το οποίο και εγώ το είχα δέσει, το πίστεψα, γιατί δεν το είχα ψάξει. Η αλήθεια είναι ότι το κοίταξα τώρα, τον τελευταίο καιρό που είπα ότι θα κάνω τέλος πάντων μια εκπομπή με τις συχνότητες, οπότε μου ήρθε στο μυαλό και λέω να κάτσω λίγο να το κοιτάξω. Οπότε, τώρα γιατί σου λέω εσέναν που ασχολείσαι, που έχεις τελειώσει φυσική στο πανεπιστήμιο, μπορεί να σε ενδιαφέρει οκτάβα. Λοιπόν, η οκτάβα είναι ο διπλασιασμός της συχνότητας. Όταν μια νότα είναι 440 Hz, έτσι, η επόμενη οκτάβα της είναι στα 880. Η ακριβώς επόμενη θα είναι στα 1760 και πάει λέγοντας. Λοιπόν, η μουσική θεωρητικά δεν έχει όριο οκτάβων. Ο περιορισμός μπαίνει όχι από τη μουσική, αλλά από το ανθρώπινο αυτί, από το ανθρώπινο νευρικό σύστημα, τα όργανα και τα υλικά, και εδώ τα όργανα και τα υλικά εννοεί τα όργανα που παράγουν μουσική και από τι υλικά είναι φτιαγμένα, και τη φυσιολογία. Τα φυσικά όρια του ανθρώπου, γιατί εκεί έχει ξεκινήσει αυτός ο μύθος περί απαγορευμένων οκτάβων, έτσι, είναι, λέει, από πολύ χαμηλές συχνότητες, κάτω των 20 Hz. Δεν τις ακούμε ως ήχος. Τις αισθανόμαστε ως πίεση, ως βάρος, ως δόνηση. Αυτές ονομάζονται υπόηχοι. Infrasound. Infrasound. Απλά έχω και προφορά πιο... Λοιπόν, και τα γνωστά αποτελέσματα τα οποία έχουμε στα infrasound, δηλαδή κάτω των 20 Hz, είναι η δυσφορία, το άγχος, η ναυτία, η αίσθηση παρουσίας και ο αποπροσανατολισμός. Προχωράω τώρα. Ρωτάει κάποιος, το white noise, στα πόσα hertz είναι? Τα έχεις γράψει αυτά, white noise, red, όχι, blue το white noise δεν έχει συγκεκριμένο frequency. Το white noise είναι μία συγκεκριμένη συχνότητα η οποία έχει συγκεκριμένο βήμα, περίοδο. Αυτή δεν θα το πούνε τώρα ότι μπορεί να είναι συχνότητα. Ναι, είναι ένας συνδυασμός πάρα πολλών ήχων η οποία φτιάχνει ένα μοτίβο. Αυτό το λένε white noise. Αλλά θα κάτσω να το κοιτάξω τώρα αν το white noise έχει συχνότητα. Δεν είναι μόνο το white noise, είναι και το brown noise. Και brown noise και pink noise. Που συνήθως αυτό ηρεμεί τα παιδιά. Τα μωρά βάζουν white noise. Κάνε μου μια καλή. Τσέκαρε το μία εδώ. Ωραία. Να κοιτάξω εγώ. Αν τυχόν το white noise, brown noise και pink noise έχουν συχνότητες. Λοιπόν, συνεχίζω. Αυτές οι συχνότητες, λέει, δεν είναι απαγορευμένες. Αλλά δεν χρησιμοποιούνται στη μουσική, γιατί πάρα πολύ απλά δεν ακούγονται. Χρησιμοποιούνται όμως στη σεισμολογία, στη βιομηχανία και στη στρατιωτική έρευνα. Ποιο? Οι ήχοι που είναι κάτω από 20 Hz. Τα infrasound. Και κάποιες λεπτομέρειες θα ψιλοσοκάρουν και παρακάτω. Εκεί γεννήθηκε ο μύθος ότι χαμηλές οκτάβες επηρεάζουν τη συνείδηση. Λοιπόν, οι πολύ υψηλές συχνότητες τώρα, αυτές που είναι πάνω από 20.000 Hz, δηλαδή πάνω από 20 kHz, αυτοί ονομάζονται υπερήχοι, τα ultrasounds. Δεν γίνονται αντιληπτοί από το αυτί. Μπορούν να προκαλέσουν πονοκέφαλο, κόπωση, βιολογική διέγερση σε ένταση όμως. Και χρησιμοποιούνται ευρύτερα στην ιατρική απεικόνηση, στον καθαρισμό
στα δόντια παράδειγμα, όταν πάμε σε κάποιους οδοντιάτρους χρησιμοποιούν ultrasound καθαρισμό, και βιομηχανικές εφαρμογές. Και πάλι, δεν είναι απαγορευμένες αυτές οι οκτάβες. Απλώς είναι εκτός μουσικής εμπειρίας. Δηλαδή, πάλι δεν τους ακούμε. Όπως δεν ακούμε το κάτω από 20 Hz, έτσι δεν ακούμε και το πάνω από 20.000 Hz. Λοιπόν, γιατί τότε μιλάνε για απαγορευμένες οκτάδες? Λοιπόν, στην ψυχοακουστική, ο εγκέφαλος δεν αντιδρά γραμμικά σε όλες τις συχνότητες. Ορισμένες περιοχές προκαλούν ένταση, δημιουργούν αστάθεια ή δεν δίνουν αρμονία γενικότερα. Όχι επειδή είναι κακές, αλλά επειδή δεν συντονίζονται εύκολα με το ανθρώπινο νευρικό σύστημα. Οι ιστορικοί περιορισμοί έχει να κάνει με το εξής. Σε διάφορες περιοχές, συγκεκριμένα διαστήματα θεωρήθηκαν άγρια ή διαβολικά. Μιλάει για τα διαστήματα πάνω στη μουσική. Συγγνώμη, κάποιος σχολιάζει, λέει, και δεν του μιλάω. Μου στείλε στο Viber. Σχολιάζω, λέει, κυρία μου, και δεν μου απαντάτε. Ποιος είναι αυτός? Η Στεφανία, μια φίλη. Στεφανία, πού να σε είσαι, βρούμε? παιδί μου, στο TikTok είσαι ή στο YouTube? Σχολιάζω, κυρία μου, λέει, και δεν μου απαντάτε. Α, κακός, κυρία. Λοιπόν, στους ιστορικούς λοιπόν περιορισμούς, αυτό που λέμε ότι κάποια διαστήματα θεωρήθηκαν άγρια ή διαβολικά, είναι το τρίτονο. Το τρίτονο που χρησιμοποιήθηκε στο Μεσαίωνα. Έγινε το Μεσαίωνα. Έτσι. Δεν ήταν, λέει, η απαγόρευση φυσική, ήταν πολιτισμική και θρησκευτική. Στη μυστικιστική, πολλά ή έχει εδώ. Στη μυστικιστική ερμηνεία, σε εσωτερικά συστήματα λέγεται ότι κάποιες οκτάβες διαλύουν τη δομή. Άλλες ότι κτίζουν συνοχή και η άνοδος της οκτάβας συμβολίζει άνοδο συνείδησης. Λοιπόν, εδώ η απαγόρευση είναι συμβολική και όχι ακουστική. Να απαντήσω σε μια ερώτηση Παρακαλώ. της Φωτεινής, της Φούντας, της Άννας Φούντας. Οι συχνότητες δεν θεραπεύουν. Θεραπεύουν. Δηλαδή, και θεραπεύουν το σώμα και δεν θεραπεύουν, για να σου δώσω να καταλάβεις. Θεωρούμε ότι μας θεραπεύουν. Το μόνο που κάνουν είναι να επηρεάζουν το ρυθμό με το οποίο το σώμα σου θα αντιδράσει. Αυτό σημαίνει όταν κάνουμε βιοσυντονισμό ή όταν... άρα, τεχνικά, δεν μπορώ να πω ότι αποσυντονίζεται το σώμα μας αν κάνουμε βιοσυντονισμό και μετά κάνουμε ερχόμαστε σε επαφή με τεχνητές συχνότητες. Νομίζω το έκανα όσο πιο λιανά μπορούσα. Ναι, απλά υπάρχει ένα φάσμα συχνοτήτων, υπάρχει μια συχνότητα η οποία βοηθάει στο να γίνει κατά κάποιο τρόπο, όπως λέμε, σαν ανάπλαση κυτάρων. Ναι. Είσαι σε ένα τέτοιο σημείο, σε ένα τι έπαθες? Δεν έχει μπαταρία. Τι δεν έχει μπαταρία? Το τέτοιο μου. Το λάπτοπ. Γιατί? Δεν ξέρω. Γιατί το έχεις βγάλει από την πρίζα? Δεν το βγάλα εγώ. Ναι, πάρ' το και βάλ' το στην πρίζα. Άλλος το βγάλα. Αχ, κυρία Κατερίνα. Άκυρα, κάντε όμως γρήγορα, με σου σβήσει το τέτοιο. Αχ, λοιπόν. Απαθέστατη η πρίζα, σε συχνότητα. Όχι, Παναγίτσα μου. Ναι. Από μένα αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο πιο ιδιαίτερο. Απλά κρατάω λίγο τη λίστα που έχω με τις διάφορες συχνότητες, μην τυχόν ερωτηθεί κάποιος. Λοιπόν, είναι και συχνότητες σου βρήκα για τις μπλε, μοβ. Ναι. Έχει συγκεκριμένες... Έχει μπλε, βιολετή, έχει ροζ, έχει μαύρη, έχει γκρι, έχει διάφορα noises. Τους έχουν δώσει δηλαδή συγκεκριμένη... Ναι, έχουν δώσει ονόματα σε όλα. Οκ. Δεν το ήξερα. Μην παράτε. Λοιπόν, κάτσε τώρα εδώ, κοιτάω μία...
Αίσθηση παρουσίας. Θέλω περισσότερα. Αίσθηση παρουσίας δηλαδή. Θέλω περισσότερα, παρακαλώ. Εξήγησε. Να η Στεφανία. Ρωτάει τώρα το κορίτσι. Τι εννοείται ότι θέλει περισσότερα? Θέλει περισσότερη Πρέπει ανάλυση. να πληρώσεις, κοπέλα μου. Να πληρώσεις για να έχει περισσότερη ανάλυση. Πληρώνει κακομοίρα. Λοιπόν, κάτσε, περίμενε. Τώρα χάνω και εδώ πράγματα. Τι έγινε, τι μου έκανε εδώ το. Λοιπόν. Περίμενε μισό λεπτάκι, παιδιά, δώστε μου. Λοιπόν, αυτό του Παναγιώτη το διάβασα. Ναι, το whiteness τα πόσα είναι. Και ναι. Φωνή, το συγκεντρώνει κυρίως από εκείνο. Ωραία, και άλλες πληροφορίες από τον Παναγιώτη. Thank you, Παναγιώτη. Μην πειράζει την Κατερίνα, λέει η Ειρήνη. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο TikTok και στο YouTube. Λοιπόν, εδώ σου έχω αναλυτικά για το white noise, τι περιέχει, τι είναι, πώς ακούγεται. Κεφάλαιος αντιλαμβάνεται περισσότερο και τη δραστηριότητα που πιάνει τελικές. Ναι, ναι. Εδώ όμως γίνεται το εξής, Χερμές. Παρατηρήθηκε το εξής, ότι ο επαναλαμβανόμενος, η επαναλαμβανόμενη συχνότητα σου προκαλεί το εξής. Σου αφαιρεί το δικαίωμα της σκέψης, σου ακυρώνει την ώρα εκείνη το να σκέφτεσαι ελεύθερα, να σκέφτεσαι κάτι άλλο και σε βάζει σε ένα μοτίβο διέγερσης, το οποίο ανάλογα τι είναι, τι όγκο έχει, τι συχνότητα έχει και τα σχετικά, θα σου διαμορφώσει την ώρα εκείνη λίγο και το συναίσθημά σου. Αλλά ναι, ισχύει έτσι όπως το λες εδώ, ότι ο εγκέφαλος δεν αντιδρά τόσο στη συχνότητα όσο στην αλλαγή της. Γιατί όταν έχει συνηθίσει το περιβάλλον σου, όταν αρχίσει, παράδειγμα, και τρέχει βρύση με με ένα συγκεκριμένο παλμό, κάποια στιγμή ο εγκέφαλος θα το πιάσει και θα πει «Οπ». Οπότε αντιλαμβάνεται την ώρα εκείνη την αλλαγή. Και με τους ήχους. Ένας πιο δυνατός ήχος θα σε κάνει θα σε προκαλέσει του να του δώσεις σημασία περισσότερο. Σωστό. Ειρήνη μου, εσύ στο TikTok στείλε μου όποτε θέλεις. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ναι, κυρία, άκου εδώ μου λέει, YouTube, madame, YouTube είμαι. Στο YouTube. Στο YouTube. Στεφανία Τσίφ. Αίσθηση παρουσίας, δηλαδή. Θέλω περισσότερα, παρακαλώ. Να εξηγήσουμε, παρακαλώ, στην κυρία... Αίσθηση παρουσίας. Λοιπόν, πριν συνεχίσουμε, ο Μακούλης μας από την Κρήτη λέει, πάντως εμείς στο Ρέικι χρησιμοποιούμε τις συχνότητες. Ισχύει, αλλά χρησιμοποιούμε παλόμενες συχνότητες. Απάντα τώρα στην κυρία Στεφανία. Στην Τζιφ. Ναι, μισό. Διαβάζω λίγο το μην χάσω και τίποτα. Ωραία. Έχω χάσει τα πάντα, τέλος πάντων. Κλασικές μουσικές έχει θεραπευτικές. Η κλασική μουσική έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Ναι, γιατί είναι πιο καλοκουρδισμένες και είναι σε αυτό που λένε, ότι είναι στα 432 Hz. Τα οποία, όπως είπαμε και πιο πριν, στην έρευνα που κάνανε στην Ιταλία, διαπιστώσαν ότι οι συγχορδίες, τέλος πάντων, οι οποίες είναι στα 432 Hz, σου ρίχνουν τον παλμό της καρδιάς, τέλος πάντων, σε χαλαρώνουν πιο πολύ και οι νευροδιαβαστές σου έρχονται λίγο και στρώνουν καλύτερα. Ενώ στους 440, στην πιο νέα εποχή, στην τωρινή, παρατηρήθηκε μέχρι και αύξηση της κορτιζόλης. Ο οργανισμός παρήχε κορτιζόλη. Παρήχε έτσι κι αλλιώς. Παρήγαγε περισσότερη κορτιζόλη. Λοιπόν. Καλησπέρα. Ναι. Sorry, λίγο να πω και ένα τέτοιο. Ωραίο θέμα. Του άρεσε η απαγορευμένη οκτάβα. Ειρήνη, ναι. Καλησπέρα, κοριτσάκι μου γλυκό. Αληθεύει ότι οι συχνότητες των τσάκρας μας έχει σύνδεση με τους αστερισμούς, τους πλανήτες και με υπερκόσμιες διαστάσεις και αγγελικά τάγματα και γενικά με το σύμπαν, με ό,τι έχει να κάνει με το σύμπαν. Με όλο το σύμπαν, με όλο το φάσμα του σύμπαντος. Κάποια Ειρήνη σου έχει στείλει, Κατερίνα μου, θα σε χρειαστώ πάλι, θα σου στείλω μήνυμα. Ναι, το διάβασα. Το διάβασες, εντάξει, ναι. Okay. Ναι, συχνότητες, αφορά τις συχνότητες. Ωραία, ναι. Στο YouTube τελείωσες?
Ναι, τελείωσα με το YouTube. Απάντησα. Δεν απαντήσε στη Στεφανία. Ωραία, τι θέλει μόνο η Στεφανία. Η Στεφανία Είμαι- δικιά μας. Όχι, είναι η δικιά μου Στεφανία αυτή. Α, είναι δικιά σου Στεφανία. Ναι. Δεν την ξέρω. Όχι, την ξέρεις. Συγγνώμη. Μας βλέπει συνέχεια και όποτε της μιλάω μου κάνει «Στέλιο μου, τι κάνει Στέλιο μου?» Στεφανία, αίσθηση παρουσίας. Δηλαδή, θέλω περισσότερα πράγματα. Ναι, ωραία. Στο αίσθηση παρουσίας, τι εννοείς πιο πριν που ανέφερα ότι υπάρχει κάποια συχνότητα η οποία κάνει την... Καλησπέρα και στον Τζόναθαν. Τι Γεια σου, κάνεις? Τζόναθαν μου. Πού είσαι εσύ? Σε βλέπω εσένα, ναι, σε βλέπω. Λοιπόν, ναι, κάτσε να το δω τώρα αυτό που ήταν, γιατί και εγώ δεν τα θυμάμαι που ήτανε. Να τις εξηγήσεις λίγο για την αίσθηση παρουσίας μέσω συχνοτήτων. Αυτό, να δω λίγο τη συχνότητα ακριβώς ποια ήτανε. Α, μπράβο, καλά. Λοιπόν, ναι. Θα το ξαναπώ όλο για να μου πεις και εσύ αν όντως είναι στο συγκεκριμένο θέμα. Ήταν η συζήτηση που κάναμε πριν για τις απαγορευμένες οκτάβες και ότι έχουμε το εξής. Στις πολύ χαμηλές συχνότητες, οι οποίες είναι κάτω των 20 Hz, δεν ακούμε ήχο. Τις αισθανόμαστε μόνο και τις αισθανόμαστε ως πίεση, ως βάρος και ως δόνηση. Αυτή είναι η υπόηχη, όπως λέμε. Λοιπόν, στα αποτελέσματα αυτών των συχνοτήτων, δηλαδή είτε σωματικά μας, είτε και στο ευρύτερο περιβάλλον μας, στο κοντινό μας μόνο περιβάλλον, βλέπουμε τα εξής. Υπάρχει δυσφορία, υπάρχει άγχος, μας προκαλείται ναυτία, η αίσθηση της παρουσίας. Λοιπόν, και ο αποπροσανατολισμός. Αυτό εννοείς, αίσθηση παρουσίας? Ναι, αυτό εννοεί. Λοιπόν, πάρα πολύ λίγοι... γιατί κάνει έτσι το YouTube? Τι έβαλε το YouTube? Ξέρω εγώ. Κόλωσε. Λοιπόν, κάποιες ερευνητικές ομάδες, αλλά κάτω από επιστημονική επίβλεψη και κάτω από επιστημονικούς επιστημονική ομπρέλα, τέλος πάντων, εντός εργαστηρίων, διότι αυτό δεν είναι εύκολο. Έχει παρατηρηθεί, δεν είναι εύκολο όμως να παρατηρηθεί έξω εύκολα. Έγινε το εξής. Σε κάποια τέλος πάντων πειράματά τους, μέσα σε κάποιους πολύ μικρούς, πάρα πολύ μικρούς ελεγχόμενους χώρους, προσπάθησαν να ρίξουν πάρα πολύ χαμηλά τη συχνότητα. Μέσα σε αυτή, λοιπόν, τους πειραματισμούς οι οποίοι γίνανε, παρατηρήθηκε το εξής, ότι σε πολύ πιο χαμηλές συχνότητες, ακόμα και των 20 Hz και πολύ πιο κάτω ακόμα, δημιουργήθηκαν κάποια γεγονότα αντιδράσεις. Κάτι έπαθε. Ναι, βάλ το puzzle εκεί. Όχι έτσι, όχι έτσι. Κάτσε, γιατί μας έχει βγάλει να παίξουμε παιχνίδι. Λοιπόν, παρουσιαστήκαν κάποιες ανομαλίες, κάποια γεγονότα τα οποία θύμιζαν, το λέω εκ του ασφαλούς, πάρα πολύ ως είδος οντότητας. Είδος οντότητας πάντως σίγουρα όχι από τη διάσταση την οποία έχουμε τώρα, εδώ και τώρα. Αυτό. Λοιπόν, ερώτηση. Πες ότι ακούω κλασική μουσική σε χαμηλή συχνότητα. Παράλληλα έχω κοντά μου το κινητό. Δεν επηρεάζει τη συχνότητα της μουσικής? Εσωτερικά μέσα σου έχεις γίνει ένα μπάχαλο. Γιατί από τη μία ο εγκέφαλός σου προσπαθεί να μπει σε αυτό το mood που ακούει το αυτή, οπότε έχεις πολλές περισσότερες αισθήσεις να είναι με απολαβή την ώρα εκείνη, και έχεις
το κινητό, το οποίο είναι ένα τεχνικό σύστημα, το οποίο σε βορβαδίζει θες δε θες με τις συχνότητες οι οποίες είπαμε πριν. Δηλαδή, από τη μία εξωτερικά βιολογικά σου μέσα μπαίνει μια υπέρμετρη συχνότητα και ο εγκέφαλός σου, ενώ ακούει τη μουσική, προσπαθεί να έρθει σε μια ηρεμία. Από εκεί και μετά είναι αυτό το κακό που ζούμε όλοι. Λέει η Σελήνη τώρα. Πάτησες σε μουσική που μας αρέσει και στους δύο και ο γιος μας εδώ πέρα που είναι μέσα γράφει τέτοια μουσική, τέκνο. Γιατί η τέκνο μουσική μας βοηθά να συγκεντρωθούμε πιο εύκολα. Δεν το κάνει σε όλους. Συνήθως η μουσική που σε βοηθάει να συγκεντρωθείς πιο εύκολα είναι η μουσική την οποία έχεις αποδεχτεί και σου αρέσει σε σένα. Που για κάποιον λόγο, το οποίο δεν είναι κακό καθόλου, έχεις βρει ένα συγκεκριμένο μοτίβο το οποίο σε διεγείρει και η διέγερση αυτή η οποία σου κάνει, γιατί το αποτέλεσμα, το χημικό αποτέλεσμα, το βιολογικό σου, μέσα από τις συχνότητες και ειδικά μέσα από τη μουσική, είναι η έκρηξη και η χημεία των συστατικών το οποίο μπορεί και παράγει ο οργανισμός σου. Ντοπαμίνες, κορτιζόλες και διάφορα τέτοια. Οπότε έχεις αφήσει τον εαυτό σου, σου αρέσει αυτό το οποίο ακούς, σε διεγείρει, οπότε σου παράγει όλο αυτό το ξύπνημα. Το οποίο αυτό μπορεί να γίνεται σε σένα, παράδειγμα, να γίνεται με την τέκνο, σε κάποιους άλλους μπορεί να γίνεται με σκυλάδικα, σε άλλους γίνεται οτιδήποτε. Εμένα γίνεται και με το metal και με το τέκνο. Τα συμπαθώ και τα δύο πάρα πολύ. Και ο Παναγιώτης σε ρώτησε κάτι. Στέλια, από τα μπορείς, πες μου αν ισχύει αυτό που έγραψε κάτι. Θα το δω εγώ τώρα τι έγραψε. Θα η το Ειρήνη Ντούζη, το ελληνικό αλφάβητο, όταν το λέμε, όλα τα γράμματα προγραμματίζει τα κέντρα του εγκεφάλου στις εργοστασιακές μας ρυθμίσεις και συνδέεται με τις 12 συμβατικές δυνάμεις. Πολύ σωστά. Ναι, γιατί όμως. Ξέρεις. Γιατί η δικιά μας η αλφάβητο, ναι, όπως είναι και άλλες 3-4 αλφάβητους ανά τον κόσμο, παλιότερες, ήτανε τραγουδιστικές. Ναι, αυτό το βγαίναν έξω το πρωί με τη δικιά μας αλφάβητο. Γενικά, είναι τραγουδιστική. Ναι. Οπότε, από τη στιγμή που σου βγάζει ήχο, μουσική και τα σχετικά, έχεις να κάνεις με άλγευρα, έχεις να κάνεις με αριθμούς, έχεις να κάνεις με τριγωνομετρία και όλα αυτά, γι' αυτό σε βοηθάει όλο αυτό. Το ξέρω. Και το πρωί όταν αναγγέλανε την αλφάβητο κάθε πρωί, βγαίνανε στο Θεό τον ήλιο και το λέγανε. Ναι, προσευχή προς το Θεό. Προσευχή προς το Θεό το ήλιο είναι η αλφάβητο δικιά μας. Άσχετα αν βγάλανε και κάποια γράμματα μέσα από εκεί. Έχουν αφαιρέσει γράμματα από την αλφάβητο. 4-5 γράμματα, ναι. Μπράβο. Έχεις μόβ στο μουστάκι σου. Τώρα ήρθαν τα λαμπάκια ή βλέπω μόβ πάνω σου. Αλήθεια. Λοιπόν... Εν τω μεταξύ λέει μουστάκι, εγώ χαϊδεύω το μουσι. Το μουσι, όλο αυτό το πράγμα. Αυτό εννοείς ή αυτό? Ναι, όχι όλο αυτό εδώ. Ήτανε μόβ. Έβλεπα ένα μόβ όλο. Σε βάφο, ξέρω εγώ. Περίεργο. Λοιπόν, μπορεί η ψυχή, το μυαλό να ταξιδέψει στο σύμπαν. Αυτό έχει να κάνει με τις συχνότητες. Και αν ναι, όταν γυρίζεις στο σώμα να νιώθει ένα τράταγμα δυνατό στο σώμα τόσο όσο να ξυπνάς. Αυτό έχει να κάνει με αστρικό. Ναι. Δεν έχει να κάνει με... Μισό για κάτι να δω εδώ. Του Παναγιώτη να δεις. Τα hardcore... Funk, εννοεί. Funk, τι vibration έχουν. Αυτό και το... Γι' αυτό και το... Μάθιου, βοήθησέ με γιατί ή θες να γράψεις κάτι άλλο ή εγώ δεν γνωρίζω τι ακριβώς τώρα μου γράφεις εδώ. Αν θες, σε παρακαλώ, φτιάχτω μου λίγο πιο σωστά. Λοιπόν, κάτσε να δω. Ωραία, εντάξει, είδος μουσικής. Okay. Δεν το ξέρω. Το Fonks. Δεν το ξέρω, αλλά θα μπορούσε. Τι έγραψε τώρα ο... Ποιο? Λοιπόν, θερμική ακτινοβολία λόγω της θερμοκρασίας του σώματος, ο άνθρωπος εκπέμπει... Ποια ήταν η ερώτηση? Έχεις βάλει πολλές ερωτήσεις, Παναγιώτη μου. Τις ανοίγω τώρα να τις διαβάσω και μπερδεύτηκα. Για ποια από όλες? Οπότε είναι το τελευταίο, πρώτο-τελευταίο, πάρα από το τελευταίο. 3 εκατομμύριο Hz. Θερμική ακτινοβολία λόγω της θερμότητας του σώματος. Ο άνθρωπος εκπέμπει... Υπέρυθρη ακτινοβολία.
που κυμαίνεται από 10 έως 100 τέραχερτζ. Γιγατέρα, ναι, οπότε θα είναι 3 εκατομμύρια αυτό. Ναι. Ωραία. Είναι είδος μουσική, λέει ο Μάθιου. Ναι, αυτό διάβασα. Δεν την έχω ακούσει. Όχι, Ή τουλάχιστον δεν το έχω προσέξει. Και αν το λέω και σωστά, πρέπει να είναι phonics. Πρέπει να είναι phonics. Ωραία. Κατερίνα μου, κάτω από το μήνυμα σου έχει γράψει και ο Σικ. Κάτι έχει γράψει και ο Σικ. Ναι, κύριε Στέλιο, αλλά με αγάπη σας παρακαλώ πληρώνω και προσέχω πάντα το Κατερινάκι και όλους. Ναι, αγάπη μου. Ναι, μωρέ, το Κατερινάκι σας. Μου πάθηκα το Κατερινάκι σας. Είπες κάτι. Μου, όχι, μωρό. Όχι, είπες Πες κάτι. φωτιά να με κάψει, μωρό μου καλό. Πες φωτιά να με κάψει. Μαλακίες λέμε τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω, λέει, αν προσπεράστηκε η γνώμη μου, αλλά αν μπορείς, Στέλιο, τη γνώμη σου, ευχαριστώ. Κάτι που ρώτησε, περίμενε, Ναι. ο Σικ, να το δω. Προσωπικά πιστεύω εμπειρικά και διαδραστικά, όντας όχι μόνος, ότι επηρεαζόμαστε από τις γραμμές ley lines, οι γραμμές που περνάνε, Ναι. έτσι, μέσω των καναλιών Nadi, που διοχετεύουν την ενέργειά τους στα τσάκρα μέσα από ένα περίπλοκο δικτύο. Γιατί είναι όλα αυτά. Μα εννοείται οτιδήποτε είναι στο περιβάλλον επηρεάζεται σε εμάς. Και έχουμε κάνει για τα ley lines, που είναι λεγόντουσαν dragon lines. Οκ, δεν το Έτσι, θυμάμαι. το έχουμε κάνει σε παλιά εκπομπή. Δεν το θυμάμαι πώς λεγόντουσαν αλλιώς. Κάτι έπαθε υπολογιστής. Δεν έπαθε τίποτα. Okay. Έλα, Στέλιο, μην παραπονιάσαι και σένα σ' αγαπάμε. Μες στο παράδειγμα. έρχεται η φλόγα της θείας. Ωραία. Ναι, δεν έχω τώρα... Όχι, δεν μπόρεσα. Δεν μίλησες για τα... Για ποια δεν μίλησα. Γιατί δεν μίλησα. White noise, blue noise. Όχι, δεν μίλησα γιατί δεν το έχω εδώ πέρα. Δεν έχω κάτσει. Και σου έχω πει, δεν έχω ασχοληθεί με τα white noise. Εδώ. Το έχω εγώ. Θα μας τα πείτε εσείς, κυρία μου. Ναι, θα σας τα πω εγώ. 2 λεπτάκια εδώ πέρα που τα έχω βρει. Μην πατήσω κανένα κουμπάκι και κλείσει και η οθόνη. Να σου πω όμως, δεν σε βλέπουν οι μισοί από το TikTok. Συγγνώμη λίγο. Έλα εδώ, κάνω μια χάρη. Έλα λίγο πιο εδώ. Γιατί? Γιατί τώρα είσαι εσύ το πρώτο πρόσωπο. Έλα εδώ. Κάτσε. Εκεί κάτσε. Πού θες να κάτσω? Εκεί κάτσε, να σε βλέπουν. Α, για να πας για τσιγάρο εσύ. Όχι, αγάπη μου, να σου δώσω εσένα, ναι, την καλή θέση. Μάλιστα. Λοιπόν, όλα τα είδη θορύβου, έτσι, white noise, blue noise, grey noise, pink noise που λέμε, είναι συχνότητες του ακουστικού του φάσματος. Έτσι, όπως είναι ο απορροφητήρας, όπως είναι το vacuum cleaner, όπως είναι η βροχή. Είναι μια ίαση ένταση σε κάθε συχνότητα. Όπως το λευκό φως που λέμε, το white noise είναι το λευκό φως. Αλλά όλα τα χρώματα μαζί, γιατί έχει πολλά χρώματα. Λοιπόν, όπως είναι και η τηλεόραση χωρίς σήμα, όπως μπορεί να βάλεις και το ραδιόφωνο, μια συχνότητα στο ραδιόφωνο σε SW, SW1, 2, 3, εκεί πιάνεις και white noise. Το κανονικό, λοιπόν, όταν κάνουμε και έρευνες, κατά εμέ, το σωστό ραδιοφωνάκι είναι το αναλογικό και όχι το ψηφιακό. Γιατί το ψηφιακό όλοι οι ερευνητές το μπλοκάρουν, του κάνουν βραχικύκλωση για να περνάει μόνο του. Φέρε μου λίγο το ραδιοφωνάκι, ρε Στέλιο, να δείξω κάτι. Για να περνάει μόνο του και να πιάνει ραδιοσταθμούς και να ακούγονται λέξεις. Ενώ το κανονικό, που είναι το αναλογικό, το κάνεις εσύ, κάνεις την ερώτηση στο χώρο ή εκεί που είσαι, κάνεις την ερώτηση, περιμένεις μερικά δευτερόλεπτα και μέσω από το white noise, από το SW noise, ανάλογα σε ποιο frequency το βγάλεις, το 1, στο 2, το 3, έχει μέχρι το 6, εκεί που θα το βάλεις, θα περιμένεις μερικά δευτερόλεπτα για να σου έρθει μέσα από αυτή τη συχνότητα κάποια λέξη.
και όχι μέσω από αυτό που κάνουν όλοι. Παγκόσμια το κάνουν οι ερευνητές αυτό, παντού, βάζοντας ψηφιακά ραδιοφωνάκια για να πιάνουν λέξεις. Το σωστό είναι το αναλογικό. Και του δίνεις και προθεσμία να σου απαντήσει. Δηλαδή, κάνεις την ερώτηση, γιατί μπορεί... Δηλαδή, δεν απαντάνε κατευθείαν έτσι, παιδιά. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε σε πολλά κανάλια του YouTube που πιάνουν λέξεις, δεν απαντάνε απευθείας. Άλλη συχνότητα δικιά τους, άλλη δικιά μας, άλλη διάσταση δικιά τους, άλλη δικιά μας. Λοιπόν, πάμε τώρα. Δεν έχει μπαταρία, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Pink noise. Το pink noise είναι οι συχνότητες, είναι όλες οι συχνότητες, αλλά οι χαμηλές έχουν περισσότερη ενέργεια, οι υψηλές λιγότερη. Λοιπόν, πώς ακούγεται το pink noise εν σύγκριση με το white noise? Γι' αυτό ήθελα να σας βάλω λίγο το κασετοφωνάκι να ακούσετε πώς ακούγεται το white noise που κάνει αυτό το white noise που λέμε, έτσι. Ένας απορροφητήρας βγάζει white noise, μια σκούπα ηλεκτρική βγάζει white noise. Λοιπόν, το pink noise, έτσι, το rose noise που λέμε, ο ροζ θόρυβος, ακούγεται πιο ζεστό, είναι σαν βροχή, είναι σαν φύλλα που ακούς τα φύλλα με τον αέρα, είναι σαν κύματα από θάλασσα. Λοιπόν, πώς επηρεάζει, ποια η διαφορά μεταξύ white noise με pink noise? Ότι το pink noise επηρεάζει τον εγκέφαλο στη φυσική ακουστική του αυτιού. Και βελτιώνει τον ύπνο, ενισχύει τη μνήμη, σταθεροποιεί τα εγκεφαλικά κύματα. Λοιπόν, βοηθάει πολύ στο βαθύ ύπνο, στη χαλάρωση, στο διαλογισμό, σε αυτό. Ενώ το white noise είναι τεχνητό φως, το pink noise είναι φυσικό τοπίο, για να καταλάβετε τις διαφορές. Πάμε τώρα, brown noise, έτσι, όχι από την κίνηση, όχι από το χρώμα, από την κίνηση brown. Τι είναι? Πολύ ενισχυμένες χαμηλές συχνότητες, οι υψηλές σχεδόν εξαφανίζονται. Πώς ακούγεται? Βαρύ, σαν μακρινός καταράκτης, σαν βροντί, σαν σεισμικός παλμός. Αυτά που έλεγε και ο Στέλιος πριν. Βοηθάει με άτομα με υπερευαισθησία, άτομα που έχουν ADHD, ADD, OCD, ΔΕΠΗ κτλ. Και έντονη σκέψη. Δεν ξυπνά τον εγκέφαλο, απλά κατεβάζει τη συχνότητα του εγκεφάλου σε χαμηλότερο ρυθμό. Βοηθάει πάρα πολύ στο βαθύ ύπνο, στο στρες και στο grounding, στο να γιωθεί κάποιος. Λοιπόν, πάμε τώρα μπλε θόρυβος. Τι είναι? Το αντίθετο του brown. Περισσότερη ενέργεια στις υψηλές συχνότητες. Πώς ακούγεται? Πολύ οξύ, τσιριχτό, σχεδόν ενοχλητικό. Εγώ, επειδή τους έχω ακούσει όλους αυτούς τους θορύβους, με βολεύει, γιατί είμαι και λίγο υπερκινητική και τα λοιπά, με βολεύει καλύτερα εμένα, ναι, σαν Κατερίνα, το pink noise και το brown noise. Το blue noise δεν, είναι ενοχλητικό για μένα και στα αυτιά και δεν είναι για χαλάρωση. Δεν είναι για χαλάρωση καθόλου. Και είναι σπάνιο για την ανθρώπινη ακρόαση. Χρησιμοποιείται σε τεχνολογία εικόνας, σε dithering, σε υπολογιστική γραφική. Λοιπόν, violet, purple noise, mauve θόρυβος, ακόμα πιο έντονο στις υψηλές νότες, ακραίο φάσμα, χρήση καθαρά τεχνική και όχι βιολογική. Γκρίζος θόρυβος, ρυθμισμένος ώστε να ακούγεται εξίσου δυνατό σε όλες τις συχνότητες κι αυτός, λαμβάνει υπόψη ανθρώπινη ακοή και καμπύλες θορύβου. Χρησιμοποιείται στις ακουστικές μελέτες και σε ψυχοακουστικά πειράματα. Αυτά όσον αφορά τα noises που ρωτήσατε, τα white noise, red noise, blue noise, brown, pink and grey. Τελειώσατε, κυρία μου. What's the best way to start being aware of your dreams when you wake up? Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος? Λοιπόν, μάθημα μου, το έχω πει σε πολύ κόσμο αυτό. Με όσον αφορά τα όνειρά μας, καλό θα είναι να υπάρχει ένα τετράδιο δίπλα στο... 3 πράγματα δεν πρέπει να κάνεις όταν ξυπνάς το πρωί. Να μην έχεις ποτέ νερό δίπλα
κομμωδίνο σου, γιατί το νερό κρατάει μνήμη και επειδή το βράδυ βγαίνουμε από το σώμα μας, βγαίνει το αιθερικό μας σώμα και επειδή υπάρχουν πολλά πράγματα που μας επισκέπτονται το βράδυ και φεύγουμε κι εμείς και πηγαίνουμε σε άλλες διαστάσεις, συγχρονίζονται οι διαστάσεις και γίνονται ένα με τις δικές μας, με τη δικιά μας τη διάσταση, άλλες διαστάσεις, ανοίγονται πύλες μέσα από τα όνειρά μας και από τα αιθερικά μας ταξίδια. Γεια σου, Ντίνα μου. Λοιπόν, καλό θα είναι να μην έχουμε νερό, γιατί το νερό κρατάει μνήμη, άρα το νερό, και μέσα στη νύχτα δεν πρέπει να πίνουμε νερό, καλύτερα, δηλαδή δεν πρέπει να πίνουμε νερό, να πίνουμε νερό, αλλά να σηκωνόμαστε, να πηγαίνουμε στο ψυγείο ή στο νεροχύτη και να πίνουμε το νερό και να το χύνουμε μετά. Να μην έχουμε stagnant νερό δίπλα στο κομμωδίνο μας, γιατί απορροφάει οποιαδήποτε μνήμη, απορροφάει οτιδήποτε υπήρχε στο χώρο μας ή οτιδήποτε μπορεί να έχουμε επισκεπτεί εμείς και όταν το πίνουμε μπαίνει μέσα στο DNA μας, μέσα στο αιθερικό μας σώμα και στο DNA μας. Δεύτερο πράγμα, να μην κοιτάμε, όταν ξυπνάμε, να μην κάνουμε αυτή την κίνηση, να κάνουμε τα μαλλιά μας, γιατί είναι σαν να σβήνουμε τις μνήμες, να μην κοιτάξουμε καθρέφτη, γιατί εκείνη την ώρα σαν να χάνεται η μνήμη, σαν να χάνεται το όνειρο μες στον καθρέφτη, γιατί θεωρείται πύλη, και να μην κοιτάξουμε πόρτα παράθυρο. Δηλαδή, αν μπορούμε να έχουμε το κρεβάτι μας να κοιτάει έναν τοίχο, είναι ό,τι καλύτερο. Και το καλύτερο μπορούμε να κάνουμε είναι να έχουμε και ένα τετράδιο, δίπλα μας ακριβώς, όταν ξυπνήσουμε να κάτσουμε να γράψουμε ακριβώς τι αισθανθήκαμε, τι είδαμε, τι ώρα ήταν. Ας είδαμε και ένα τριγωνάκι που λέει ο λόγος. Λοιπόν, για την ερώτηση που έκανε η user Σελήνη, αν μπορούμε με κάποιο τρόπο να καταλάβουμε σε ποιο μήκος συχνότητας κειμενόμαστε μέσα στην καθημερινότητά μας. Λοιπόν, συνήθως βρισκόμαστε στην κατάσταση Β. Η συχνότητα αυτή είναι 12 με 30 Hz, η οποία έχει χαρακτηριστεί ως συχνότητα που είναι η λογική σκέψη, το άγχος και γενικά η σκέψη της επιβίωσης. Οπότε, θέλοντας και μη, το μεγαλύτερο μέρος της καθημερινότητάς μας είναι μεταξύ 12 και 30 Hz. Για πήγαινε λίγο πάνω, γιατί κάποιος ρωτάει για νερό στο μπουκάλι. Ούτε νερό στο μπουκάλι, παιδιά. Ούτε νερό κλειστό στο μπουκάλι. Νερό σε μπουκάλι κλειστό. Όχι. Το νερό λαμβάνει τη μνήμη. Κουβαλάει μνήμη το νερό. Όπως είπαμε πριν για το πειραματάκι, το ξαναλέω, αν το λέω και σωστά, πρέπει να είναι τσάλντι. Αυτό με το έλασμα και την άμμο που παίρνει διάφορα σχήματα, που έχει σαν αποτέλεσμα να καταλαβαίνουμε μέσα από αυτό το πείραμα ότι η συχνότητα γενικότερα έχει τη δυνατότητα να επηρεάζει την ύλη από τη στιγμή που μπορεί και δίνει σχήμα στην άμμο. Σκέψου τι μπορεί να κάνει σε οτιδήποτε είναι σε υγρή μορφή. Και αυτό γιατί ακόμα και στο ύπνο μας, το σώμα μας, ο εγκέφαλός μας, η καρδιά μας, τα πάντα, οτιδήποτε έχουμε μέσα μας, εκπέμπουν κάποια συχνότητα κι αυτοί. Αν τυχόν τώρα ο ύπνος μας είναι βαρύς, κουρασμένος, ταλαιπωρημένος, κοιμόμαστε με 1002 προβλήματα, που κοιμόμαστε όλοι με 1002 προβλήματα, όλα αυτά μεταφέρονται σίγουρα, διοχετεύονται στον περιβάλλοντα χώρο σου. Στον άμεσα περιβάλλοντα χώρο σου. Λοιπόν, περίμενα να απαντήσω σε μερικά άτομα εδώ στο YouTube, γιατί μας βλέπουν και στο YouTube, μας βλέπουν και στο TikTok. Εντάξει, λοιπόν, μπορούμε με κάποιο τρόπο να καταλάβουμε σε ποιο... Αυτό απάντησε στη Σελήνη. Στη Σελήνη, Ωραία. Τώρα. Λοιπόν, για το white noise μιλάνε όσοι έχουν παιδιά, το ξέρω, και εγώ έβαζα τη σκούπα. Λοιπόν, με 5 παιδιά. Περίμενε λίγο. Ναι. Για όσοι θέλουν να ψάχνουν, ναι. Θείες αγαπώ, λέει ο Μάκης. Λοιπόν, η αλλαγή της διάθεσης ξαφνικά σε κάποιο χώρο συνδέεται και αυτή με τις συχνότητες που πιάνουμε κάποια διαφορετική συχνότητα. Βεβαίως, Λορένα μου, ισχύει κάτι τέτοιο. Γεια σου, Αναστασία μου. Όχι, το αλατόνερο κάτω από το κρεβάτι, γιατί τι γίνεται. Η διαφορά τώρα, Σελήνη, καλή ερώτησή σου, γιατί πολλοί κόσμος, και το έχω πει, να βάζει αλατόνερο κάτω από το κρεβάτι του. Το αλάτι απορροφάει άσχημες μνήμες, το νερό απορροφάει τις άσχημες μνήμες, τις απορροφάει μέσα του και το αλάτι τις παγιδεύει. Το θέμα μας είναι όταν θα έχουμε νερό δίπλα μας, να μην το πιούμε.
να το χύσουμε, δηλαδή να μην πιούμε νερό καθόλου. Έχει ήδη απορροφήσει τη μνήμη. Την κακή ενέργεια. Μπράβο, και την κακή ενέργεια. Brown noise, θα πάρω να ηρεμήσω τα νεύρα μου. Πού το βρίσκω? Online. Απλά κοίτα να έχεις όσο πιο καλύτερα ακουστικά ή καλό ηχοσύστημα να το ευχαριστηθείς. Μπράβο. Γιατί παίζει ρόλο. Λοιπόν, Το τι σου έρχεται στο αυτί παίζει πάρα πολύ ρόλο. λοιπόν, πάμε τώρα. Γι' αυτό λέει έχει φουσκάλει το πρωί. Ακριβώς γι' αυτό. Δεξιά εννοείς έτσι. Μυαλιώνας του δεξί. Αυτό ισχύει μόνο για το νερό ή για όλα τα πόσιμα υγρά? Για όλα τα πόσιμα υγρά. Όλα τα πόσιμα υγρά φτιάχνονται από νερό. Τι θες να δεις, μωρή? Εσύ κάνε λίγο δεξιά. Εμένα μου λέει να κάνω λίγο πιο δεξιά. Κάτι θέλει να δει, χαμένη. Εν τω μεταξύ, πιο πριν τι μας έστειλε κάλτσα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι μας έστειλε. Δεν ξέρω. Κάτι σε κάλτσα μου κάνει. Όχι, αυτό είναι χεράκι. Λοιπόν, Χεράκι είναι αυτό. Γιατί έχουν και άλλες ερωτήσεις, ναι. Σε ευχαριστούμε, ναι. Ο γιος μας λέει ευχαριστούμε πολύ. Όχι, αυτή είναι η νύφη μας. Η νύφη μας, Ναι. Ναι, σωστά. Ναι. Νερό σε μπουκάλι κλειστό, τα είπαμε αυτά. Ωραία. Ερώτηση πώς... Εξείτε που τα μωρά κοιμούνται σε white noise, σε τι συχνότητα είναι για να ηρεμούνται. Θεωρώ τα κύματα, σε ποια συχνότητα, κάτσε μισό λεπτάκι, το έχει ο Βεράγκος. Θα σου απαντήσει αμέσως. Θεωρώ ότι είναι σε γρήγορση συνέχεια. Κάλεσμα, θεωρώ ότι είναι σε γρήγορη στα μωρά, δηλαδή συνεχόμενες σκέψεις, συνεχόμενο frequency. Είναι σε εγρήγορση. Να, αυτή τη λέξη έψαχνα. Σε ευχαριστώ, Χέρμες μου. Λοιπόν, πώς είναι μετά από 30 λεπτά μέσα από όλη τη σιωπή, user σελήνη. Τι? Καλά το θυμάμαι. Τα κουράζει, δεν τα ηρεμεί. Καλά το θυμάμαι. Ότι γενικά όλες αυτές οι συχνότητες, οι χρωματικές συχνότητες, δεν έχουν συγκεκριμένα hertz. Ότι έχουν κάποιο φάσμα, ότι έχουν μια ιδιαιτερότητα, ναι, αλλά δεν έχουν συγκεκριμένο φάσμα. Όχι, δεν έχουν. Μα το είπα και εγώ πριν. Ναι. Είναι ένα φάσμα είναι θορύβων. Για να Λοιπόν, κατέβα λίγο στο TikTok. Πάω από 12 μηνύματα, Περίμενε. Το πας από κάτω προς τα πάνω σιγά. Ναι, έχεις εσύ. Γιατί δεν το πας από... Γιατί δεν θέλω να δω από εκεί. Σου έχω δώσει το κινητό μου για αυτή τη δουλειά. Πήγαινε και στη θέση σου. Άντε, έχεις πετάξει έξω από το... Εσύ μου πες να το πω. Εκεί, κάτσε εκεί. Γιατί να κάνω, αφού μπήκε όρθιο. Βεράγκο, έχεις παραγίνει. Μπήκε το όρθιο. κακό σου. Σου έρω καμιά συχνότητα περίεργη το βράδυ και θα ψάχνω να σε βρίσκει ο κόσμος. Αλήθεια σου λέω. Δεν θα ξέρεις από πού σου ήρθε. Ποιο τι τώρα, δεν μπαίνω εδώ. Δεν μπαίνω. Κάτσα μάτια μου. Λίγο δεν βλέπω το χέρι σου, συγγνώμη. Εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ. Ωραία. Δεν είμαι εδώ. Φύγε. Εδώ. Πάμε τώρα. Τι έγινε, γιατί? Τι έχει βγάλει εδώ πέρα, ρε εσύ? Επειδή βγήκα από εδώ, κατάλαβες. Αυτό, επειδή μπήκα από εδώ, βγήκες από εκεί. Μην το πατήσεις, άστο. Μπες από εκεί πάλι. Είδες, για να πειράζει τα κουμπάκια. Ας τα κουμπάκια ήσυχα, Στέλιο. Χάσαμε όλα τα questions. Ναι, επί το πλούστον αυτό λέει, το white noise δεν είναι μόνο μια συγκεκριμένη συχνότητα. Και είναι όλα τα hertz μαζί. Αυτό. Η Αντωνία κοιμάται με το μάτι τίγρης και λευκό χαλαζία. Πάμε προς τα πάνω, σε παρακαλώ. Αν μπορείς. Ναι, το διάβασα αυτό. Ναι. Ωραία. Παραπάνω. Όλοι λένε ότι η όπερα είναι ό,τι καλύτερο σε συχνότητα. Τι πιστεύετε? Ναι, είπαμε ότι η όπερα επί των πλήστων είναι στα 4,32, έτσι, που είναι γενικά πολύ χαμηλή, όχι χαμηλή συχνότητα, είναι πολύ πιο μελωδική σύνθεση και βοηθάει πολύ περισσότερο εγκέφαλο, νευροδιαβιβαστές, ζωτικά όργανα, έρχονται σε καλύτερη ηρεμία, τέλος πάντων, και ομοιομορφία. Μη μου τον μαλώνεις, λέει, σήμερα είναι το live του. Θεία, live μόνο σε σένα, ο οποίος μας χαλάει τα τσάκρας.
Αυτά τα πιο πάνω νομίζω τα διάβασα. Ο οίκος Κλανιάς, Φλάτους, έχει μια μοναδική ακουστική υπογραφή με τη μεγαλύτερη συγκέντρωση ισχύως να κυμαίνεται συνήθως μεταξύ 200 και 500 Hz. Εντάξει. Ήταν μία. Νίκα. Πληροφορία. Λοιπόν. Ναι, είναι όμως μια πληροφορία και είναι σωστή, είναι τεκμηριωμένη και είναι και επιστημονικά αποδεδειγμένη. Οπότε τη δεχόμαστε. Μαρία, θέλουμε ακόμα 4 συσκευές. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Αν σου βγάλω φωτογραφία τι έχει κάνει εδώ, Μαρία, έχει βάλει το κινητό εδώ πάνω, το δικό μου για το TikTok. Την οθόνη τη μεγάλη του κομπιούτερ εδώ, το λάπτοπ δίπλα, το κινητό του εδώ. Ένα μικρόφωνο, μια κάμερα, δεν ξέρω. Έχει κάνει διάφορα εδώ το αγόρι. Τουλάχιστον αυτό σχεδιάζω. Όντως. Αχ, Παναγίτσα μου. Ωραία. Άλλο, παιδιά, άλλο, γιατί... 11 η ώρα. Έχουμε 1 ώρα ακόμα. Δεν έχουμε 1 ώρα, στις μαλακές 9.30 ξεκινήσαμε. Άιντε, έχουμε 1 ώρα ακόμα. Τι, με το παλιό ημερολόγιο είσαι? Με το παλιό ημερολόγιο είμαι. Κάτσε να δούμε πως έχω τίποτα άλλο εδώ πέρα πετάξει, να τους τη δώσουμε και αυτή τη λεπτομέρεια. Λοιπόν. Ωραία. Άλλες ερωτήσεις που δεν έχουμε απαντήσει. Δεν νομίζω. Νομίζω καλύψαμε όλες τις ερωτήσεις του κόσμου. Λοιπόν, την άλλη Παρασκευή θα πέσει διαγώνισμα. Εντάξει, θα βγάλετε όλοι μια κόλλα χαρτί. Ναι. Θα σας κάνουμε ερωτήσεις. Ναι. Και ανάλογα τι θα απαντήσετε, θα βαθμολογηθείτε. Εν τω μεταξύ, κοίτα εδώ τώρα. Τι? Από εδώ, άκου να δεις τώρα πόσο χρονοκαθυστέρηση υπάρχει ανάμεσα στην κάθε συσκευή που έχω κάνει. Κοίτα εδώ τώρα. Κοίτα κίνηση. Εδώ κοίτα. Έχω το γυαλί. Πρόσεξε μία οθόνη, δεύτερη, τρίτη, 4 οθόνες έχουμε ανοιχτές. Ναι. Κοίτα τώρα εδώ. Βάζω το γυαλί εδώ, έτσι το κατάω. Πες μου τώρα να σοκάρω. Γιατί αυτή και αυτή είναι η πρώτη αναπαραγωγή σου, ενώ αυτή εδώ πέρα είναι η θέασή σου. Λοιπόν, πάμε. Είσαι έτοιμος? Κοίτα καθυστέρηση τώρα. Ναι, μωρό, το ξέρω. Κάνω αυτό. Εδώ φαίνεται εδώ, έχει ανέβει στο TikTok. Εδώ αργεί ακόμα. Ναι, στο ξαναλέω. Μάλιστα. Αυτές εδώ οι δύο είναι η αναπαραγωγή σου. Ναι. Συγκεκριμένα είναι αυτή και αυτή η αναπαραγωγή σου. Ναι. Έτσι, ενώ αυτά εδώ πέρα τα δύο... Ναι, και αυτά εδώ πέρα τα δύο είναι η προβολή σου. Άρα σε τι συχνότητα παίζουμε? Αυτό να ρωτήσεις τα καλώδια. Τα παθέστατα. Τα παθέστατα καλώδια που είναι στα 50 Hz. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε να δω τι άλλο θα βρω εδώ πέρα περίεργο. Τι άλλο έχω ρωτήσει. Λοιπόν, κάτσε να πάω εγώ πιο εκεί να κάνω ένα άικος. Μπα, γιατί? Έτσι. Εσύ πήγες και έκανες τσιγάρο μόνος σου. Κάτσε να διαβάσω εγώ τι λέει ο κόσμος εδώ πέρα. Διάβασε εσύ τι λέει ο κόσμος. Όχι, τίποτα. Τα έχουμε ξεκάνει όλα τα... Αυτό δεν απαντήσαμε. Παιδιά, τι γίνεται με την επίμονη βοή στα αυτιά και το βαρύ βοητό σαν το βγάζει η γη? Ειρήνη μου... Το είπαμε ότι αυτό προέρχεται από τους τεχνητούς, από τα μηχανήματα και γενικά είναι τεχνητές, οι τεχνητοί παλμοί τέλος πάντων και οι συχνότητες που υπάρχουν. Το οποίο προέρχονται από τα Hertz, από τα Wi-Fi, από τα κινητά τηλέφωνα και από τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία και ηλεκτρικά πεδία τα οποία έχουμε γύρω μας. Αυτό παρατηρείται πολύ περισσότερο μέσα στις πόλεις, ενώ όσοι είστε σε επαρχίες, χωριά και τα σχετικά, είναι λιγότερο κουραστικό. Λοιπόν, κάτσε να πω τώρα ρωτάνε τα παιδιά αν έχουμε κάνει έρευνες. Λοιπόν, ανέβηκα Θεσσαλονίκη για να δω και τη Ραφαέλα και για κάποια θέματα υγείας, όλα καλά. Λοιπόν, έκανα σε στυλ, πώς να το πω, urban. Βόλτα, ναι. Ναι, θα το δείτε, θα το ανεβάσουμε σε βίντεο όλο αυτό. Αναγνωριστική. Ναι. Αναγνωριστική ήταν. Αναγνωριστική ήταν. Δηλαδή, στα σημεία που πήγα δεν χρησιμοποίησα συσκευές, γιατί δεν έχω συσκευές. Τώρα όμως που από εδώ και πέρα θα πάρω μερικές συσκευές,
Θα δείτε και ερευνούλες λίαν συντόμως, ξεκινώντας στις επόμενες εβδομάδες. Και έρευνες και urban. Και επίσης, επειδή με ρωτήσανε και πολύ για το βιβλίο μου, έχει βγει στα αγγλικά, είναι στο Amazon, είναι και σε e-book και σε hard copy και σε paperback, στο Amazon το βιβλίο μου, στα αγγλικά. Και αυτές τις μέρες θα ανέβει σε πλατφόρμα, international πλατφόρμα, στα ελληνικά, που θα μπορεί ο κόσμος να παραγγέλνει και κάποια στιγμή στο μέλλον, σύντομα, θα κάνω και κάποιο event για το βιβλίο, για να έρθει κόσμος, να κάνω μια αφιέρωση πάνω στο βιβλίο, να μιλήσω για το βιβλίο και για διάφορα πάνω στο παραφυσικό. Λοιπόν, πώς μπορώ να ψάξω μήνυματα από τα guides μου. Πιάσω μήνυμα από τα guides μου. Κάθε μήνυμα έρχεται, Μάθιου, είτε από όνειρα, είτε μπορεί να δεις κάτι μέσα στην τηλεόραση, είτε από κάτι διαφήμιση. Όλα αυτά είναι μηνύματα. Όλα αυτά. Λοιπόν. Ναι, εν καιρό θα είναι όλα έτοιμα, παιδιά. Και urban, και έρευνες με guests, και το βιβλίο στα ελληνικά, γιατί ρωτήσανε πολύ για το βιβλίο. Πότε θα το ανεβάσω σε ελληνική πλατφόρμα. Παιδιά, δεν μπορείτε να καταλάβετε τι πέρασα για να το ανεβάσω στο Amazon το βιβλίο. Δεν τους άρεσε έτσι, έπρεπε να μικρύνω τις φωτογραφίες, γιατί έχει και πολλές έχρωμες φωτογραφίες μέσα. Ήτανε... Πόσες φορές, πολλές. Πολλά βράδια. Και φαντάζομαι ότι είχαμε και καλή βοήθεια κιόλας από έναν άνθρωπο ο οποίος κυκλοφορεί εδώ ανάμεσά μας, δεν λέμε ακόμα τι. Δεν λέμε όταν θα ολοκληρωθεί θα το πούμε. Όταν θα ολοκληρωθεί θα το πούμε για τη βοήθεια. Το οποίο βοήθησε πάρα πολύ. Με το βιβλίο. Βοήθησε πάρα πολύ με το βιβλίο να μπει σε μια σειρά. Απλά από ό,τι τελικά φάνηκε όντως η πρώτη βοήθεια, όχι η πρώτη βοήθεια, η πρώτη προσπάθεια για να αρχίσεις να ανεβάζεις βιβλίο ηλεκτρονικά ή στα μέσα δικτύωση, σε site και τα σχετικά και όλα αυτά, ειδικά η αρχή του είναι ένα βάσανο απίστευτο, παιδιά. Ναι, γιατί δεν πάω μέσω εκδοτικού Τώρα από εδώ και μετά θα της είναι πολύ πιο εύκολο. Ναι, γιατί δεν πάω μέσω εκδοτικού οίκου, είμαι αυτοεκδότης. Δηλαδή τα κάνω από μόνη μου, να μπω, να κάνω, να ανεβάσω. Είναι στα αγγλικά το βιβλίο. Θα το βρεις στο Amazon. Μπράβο, ρε Βούλα. Όπα, περίμενε. Αναστασία. Τις προάλλες μελετούσα ένα συγκεκριμένο άτομο με το οποίο πλέον δεν μιλάμε. Αναρωτιόμουν αν εννοούσε όσα έλεγε ή αν ήταν ψέμα και αν έκανα καλά που ξέκοψα. Τι το έθελα, άρχισαν μηνύματα από παντού. Λογικά. Συχνότητα. Καθαρά συχνότητα. Κύματων τηλεπάθειας. Πομπός και δέκτης. Προκάλεσε την τύχη σου, εγώ τι θα το έλεγα. Τουλάχιστον βγήκες αληθινή εσύ. Αυτό είναι πιο σημαντικό. Εμένα μου αρέσουν τα χέρια των συναισθημάτων και εξηγούνται πολύ για κάποιους ανθρώπους. Απάθεια, ντροπή και τα σχετικά. Ναι. Ναι, Στεφανία, τα έχω εδώ. Τα έχω συγκεντρώσει όλα εδώ. Άμα θες μπορώ να σου πω μερικά. Επίσης, να στα πω όλα δηλαδή. Επίσης να έχουμε και άτομο εδώ μέσα, που κυκλοφορεί εδώ μέσα. Ναι, και αυτό το άτομο που και το κυκλοφορεί. Με όλα τα βίντεο. Με τα βίντεο. Με τα βίντεο. Ναι. Είναι και αυτόν που τον ευχαριστούμε. Ναι. Πραγματικά. Απλά δεν έχουμε πει τίποτα γιατί περιμένουμε να βγάλουμε το πρώτο βιντεάκι. Ναι. Να βγάλουμε το πρώτο βιντεάκι να τον εκθέσουμε. Θα τον εκθέσουμε τον κύριο. Ναι, θα βγουν μέσα από το Amazon.
Μέσω από το Amazon είναι το αγγλικό βιβλίο και σε paperback και σε e-book και σε hard copy. Μέσω από το Amazon, το αγγλικό όμως. Από εβδομάδα θα βγει το ελληνικό και θα σας ενημερώσω όλους. Από πού μπορείτε, από ποια πλατφόρμα μπορείτε να το παραγγείλετε. Sick είναι και τα δύο μέσα εκεί. Είναι και τα δύο. Απλά δεν ξέρω, επειδή δεν ήμουν μαζί της, είχε ανέβει μόνη της, δεν ξέρω σε ποιο έκανε αναγνωριστική και σε ποιο έκανε ψιλοέρευνα. Νομίζω στις πηγές πρέπει να έκανε έρευνα και στη Βασιλή Σοφίας έκανε αναγνωριστική. Ναι. Αλλά έχει ενδιαφέρον γιατί δεν θα σας πω κάτι για το Βασιλή Σοφίας, θα το αφήσω να το δείτε έτσι για να σκάσετε μέχρι τελευταία στιγμή. Σικ, πιάνεις πουλιά στον αέρα, πιάνεις. Μπράβο, πολύ. Έτσι. Βεσερέμους, Αναστασία, βεσερέμους. Άντε, λέει με αναλογικές συσκευές όμως, γιατί εσείς το κάνετε σωστά. Εμείς Εντάξει, εμείς το κάνουμε αλλιώς. Ναι. Θα σου πω τι γίνεται τώρα τελευταία. Έχω μια τάση περίεργη. Ο κύριος Νίκος, το επεισόδιο είναι έτοιμο. Ο Νίκος τα φτιάχνει, βλέπεις. Ο Νικόλας, Μίστερ Νικόλας, εδώ πέρα. Εσείς δεν το έχετε δει. Αυτός που το έφτιαξε το είδε. Εμείς δεν το είδαμε. Εννοείται ότι αυτός που το έφτιαξε το είδε κιόλας. Λοιπόν. Μισό λεπτάκι. Η Στεφανία μου το βιβλίο λέγεται «Η ανάδυση της σιωπής». Έτσι λέγεται στα ελληνικά. «Ανάδυση της σιωπής». Το βιβλίο της σιωπής, «Η ανάδυση της μνήμης». Συγγνώμη. Θες να μας το πεις σωστά? Το είπα. Γιατί θα ψάχνει η κακομπύρα κάτι άλλο να βρει, γιατί δεν το βρίσκεται. Όχι. Ακόμα δεν είχε ανέβει. Όταν με το καλό το ολοκληρώσουμε μάλλον, το τακτοποιήσει και είναι έτοιμο για τον κόσμο, στο πρώτο live το οποίο θα κάνουμε τότε, πρώτη εκπομπούλα, θα τα βγάλουμε και τα links και ό,τι χρειάζεται για να το δείτε, να το προμηθευτείτε, οτιδήποτε. Και στα αγγλικά λέγεται The Book of Silence, The Emergence of Memory. Έτσι λέγεται. Αν πατήσεις στο Amazon, στα αγγλικά, και το ψάξεις, κάτσε να το γράψω. Πού μπορώ να το γράψω τώρα εγώ? Αχ, ραλού μου. Αχ, ραλού μου. Τι θες να γράψεις εδώ? Κάτσε να το γράψω εδώ πέρα στο YouTube. Θέλω να το γράψω και στο TikTok, γιατί και στο TikTok ρωτάνε. The Book of Silence λέγεται. Μπράβο. Ναι, CE. Ναι. The Book of Silence. Ναι. The THE. Ναι, βρε, τώρα θα... Ναι. The Emergence. Emergence. Με μπέρδεψες. CE at the end. Μπράβο, ρε ραλουδάκι. Γιατί ραλού μου το έφτιαξα. Δεν μ' αφήνετε να κάνω εκπλήξη στον κόσμο. Μπράβο, ρε ραλού. Δεν μ' αφήνετε να κάνω εκπλήξη. Ορίστε. Απλά δεν ήξερα αν θέλετε να πω τα ονόματα. Ήθελα την ώρα εκείνη που θα γίνει το πάρτι, το φάτε το. Η Ραλού έκανε τη σύνταξη του... Τη σύνταξη, βγήκε σύνταξη. Την επιμέλεια του βιβλίου και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Ειδικά στα ελληνικά. Βιβλιοδεσία. Και ο Νίκος εδώ πέρα από πάνω, αυτός που το παίζει, που δεν ξέρει καλά τίποτα, αυτός ο Νίκος εδώ, που λέω, Ραφαέλα, με το κόκκινο το σηματάκι, είναι ο άνθρωπος που μας βοηθάει και το έχει πάρει πάνω του ουσιαστικά, να μας φτιάχνει τα βιντεάκια και τα σχετικά. Και στους δύο... Ευχαριστούμε πολύ και σας αγαπούμε πάρα πολύ. Αλήθεια. Σελιδοποίηση, ρε. Ναι, αυτό. Και επιμέλεια. Καλά είπα εγώ, επιμέλεια. Λοιπόν, η Ραλού μου έκανε την... Ναι, παιδιά, γιατί, να σου πω κάτι, Αναστασία, προσπαθούσα να το βάλω στα αγγλικά και στα ελληνικά και, εντάξει, η Ραλού με έσωσε σε αυτό το κομμάτι. Απίστευτο. Ναι, Και ο κύριος Νίκος Αντζέλα από εδώ. Τα εύσημα δεν θα τα πάρει ο Νίκος, η σύζυγος θα τα πάρει τα εύσημα. Η βουλά. Από εκεί τρώει ξύλο. Με καρδουλά. Τι θες εσύ εδώ, κουτσόμπολα? Ωραία, δες λίγο μέσα στο TikTok που γράφει ο κόσμος. Τι? Ναι, θα μας ξαναδείτε και σε έρευνες. Το έχω καλύψει. Θα μας δείτε και σε έρευνες.
και σε έρευνες. Λίαν συντόμως έρχονται και έρευνες, όχι μόνο urban. Τώρα θα δείτε κάποια urban που ανέβηκα πάνω στη Θεσσαλονίκη. Μικρά, όχι πολύ μεγάλα, urban, εκεί, 10 λεπτά, max. Μικρά urban που ανέβηκα στη Θεσσαλονίκη. Και από εδώ και πέρα θα δείτε και έρευνες, ναι. The emergency of memory είναι. Όχι, the emergence. The emergence. Με έψιλο στο τέλος. Βουλά. Βουλά. Με καρδούλα. Ωραία. Αυτό. Αχ, κουτσέ. If I live Ένα near a τεταρτάκι. necropolis, Τι είναι do μόνο. energies come... Τι είναι. Ναι, Matthew. If you live near a necropolis, energies do come to your house to mess things up. They always do. Ναι, Ρένια μου, έχουμε σταματήσει τη συνεργασία. Έχω κάνει εξερεύνηση και σε έχω κάποια πολύ καλά. Στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη. Θα τους βάλω να κάνουμε το ζόρι, να έχω να φτιάχνω βίντεο. Όχι βίντεο. Βίδεα. Βίντεα. Τα βίντεα. Ναι. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, εγώ τη λίστα την κλείνω με τις συχνότητες και όλα αυτά. Δεν χρειάζεται πλέον κάτι άλλο. Κάτσε τώρα, ραλουδάκι, που σταμάτησα που τελείωσε το βιβλίο Τι είναι αυτό. κάτι Γράφω την αυτοβιογραφία μου. Μόλις ανέβηκε στην ελληνική πλατφόρμα, θα ξεκινήσω την αυτοβιογραφία μου και έχεις πολλή δουλίτσα, ραλουδάκι. Και σου χρωστάω, το ξέρεις. Λοιπόν. I will, Matthew. I'll text you privately as soon as possible. I've just been running around like crazy. Βουλιάζουμε στην άβυσο ή πετάμε στο χάος και τα δύο. Φυσικά και πετάμε στο χάος. Και βουλιάζουμε στην άβυσο. Όχι, φυσικά και πετάμε στο χάος. Για να ορίσεις την άβυσο πρέπει να έχεις μία αρχή. Δεν υπάρχει αρχή. Άρα είσαι στο χάος. Οκ. Σοφό. Ανέβουμε, λέει ο Νίκος, λέει η Ραφαέλα, έχω λέει πολλά μέρη, λέει, στην Θεσσαλονίκη, της βρήκα και άλλα μέρη. Και λέει ο Νίκος, θα ανέβουμε μαζί στη Θεσσαλονίκη για να είμαι σίγουρος. Ναι. Κοίτα, η αλήθεια είναι δεν θα την ξαναφήσω να κάνει τέτοιο πράγμα μόνη της. Όχι, δεν θα την ξαναφήσω. Όχι, με την κοιλιά στο στόμα. Δεν εννοώ για την κοιλιά στο στόμα, εννοώ για τα αποτελέσματα που είχαμε. Εντάξει, δεν είναι... Πας να μου κάνεις έρευνα, όχι, πας να μου κάνεις έρευνα και την κάνεις 10 λεπτά έρευνα. Ή βόλτα, τέλος πάντων. Συγγνώμη, και μου τα κάνεις 10 λεπτά. Δώσε λίγο πράγμα και δώσε λίγο suspense. Συγγνώμη. Τράβα το λίγο από εδώ, τράβα το λίγο από εκεί. Για μένα λες τόση ώρα. Φυσικά, για ποιο νομίζεις ότι λέω. Εντάξει, είχα λίγο... Ναι. Θα το βρω και θα έρθει το γραφεί. Βεβαίως, Στεφανία. Μακάρι να πάνε όλα καλά και θα είναι εκεί. Ναι, μωρό μου. Για την ακρίβεια κάθε κυβικό καταστροφή χωρίς το πλανήτη. Το διασχίζει φως. Μη μου γυρνάτε τη σελίδα του που περισσότερο εκπέμπει σε απρόθεσες συχνότητες. Εξελιθόμεθα ακόμα. Πότε ξεκινάμε τις έρευνες, Ντινούλα μου, ουσουνουπού. Κάτσε, έρευνες, περίμενε. Κάτσε, δεν είναι έτσι απλά. Ουσουνουπού. Καταρχήν δεν θα είναι έρευνες έτσι όπως έχουμε μάθει. Έτσι. Το έχουμε πει αυτό. Ο κόσμος θα δει άλλο κόνσεπτ, αλλά θα δει έρευνα. Καλησπέρα, Κατερίνα, καλησπέρα Στέλιο από τις Σέρρες. Φιλάκια φούλα μου στις Σέρρες. Στέλιο, μην πειράζει το κορίτσι μου, είναι 10 λεπτά ουσίας. Την αγαπώ. Άντε ρε παιδιά, μας λείψατε. Καλώς... Ναι, έχουμε να πάμε παντού. Όρεξη να έχουμε. Ναι, θέλει και το χρόνο του, θέλει... Βασικά το χρόνο θέλει. Ναι. Πρέπει να ξεκινήσουμε από αυτό το κομμάτι. Θα το βρούμε. Και το χρόνο θα βρούμε. Ναι, γιατί έχουμε να ανέβουμε και πολύ πιο πάνω, έχουμε να πάμε και πολύ πιο κάτω. Έχουμε πορεία, πολύ.
Η Ραφαέλα μου λέει, μη στεναχωριέσαι, όλα έγιναν όπως πρέπει. Τα πήγες κουνημένα υπέροχα. Ναι, ρε, λογικό είναι. Ναι, παιδιά, λίγο στα Urban που θα δείτε, που έρχονται στις επόμενες μέρες, έχει ένα κουνηματάκι το έχει. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Βοηθάει, αδερφέ μου καλέ, βοηθάει πάρα πολύ η επιστήμη, σαφώς. Αλλά είναι αυτό το ωραίο, το μαγικό που λέω εγώ, ότι για να μπορεί να προχωρήσει η επιστήμη επιβάλλεται η αντίληψη του ανθρώπου να είναι πολύ πιο μεγάλη. Αυτό, όσο μεγαλώνει η αντίληψη του ανθρώπου, όσο η αντίληψη του ανθρώπου και οριμάζει και επεκτείνεται, έρχονται κι άλλα. Έλα λίγο να σε βγάλω έξω, άντε. Την έχω βγάλει έξω, την ξαναβγάζω, την ξαναβάζω μέσα. Επειδή είναι βρεγμένα έξω από τη βροχή, δεν θέλει να βρέξει. Κοίτα την. Πρέπει να βγεις εσύ πρώτος έξω. Μπράβο. Είναι και μη γιάγκιχτο. Ναι, Ραφαέλα μου, μην αγχώνεσαι, σε πειράζουμε, ο Νικόλας. Ναι, φούλα μου, εδώ, μαζί. Στο YouTube γράφει ο Νικόλας, πιστεύω ότι κλώτσαγε, λέει, το μωρό και την κούνα. Ναι, Ραλού, δεν βγαίνει, με το που θα βγει έξω να περπατήσει λίγο στα νερά, να μπήκε κατευθείαν μέσα. Βγήκε έξω. Ζύψαγε το κορίτσι μου. Είναι λίγο μιμουά από του, κυρία. Κανείς δεν είναι επαγγελματίας. Έχουν φαγωθεί, ρε. Ναι. Και καλά να μπουν, ρε. Ναι. Πάνω θέμα. Ναι, στο TikTok. Εν τω μεταξύ, νομίζω ότι μπορείς να το φτιάξεις αυτό. Όχι. Δεν ξέρω πώς να το φτιάξω. Νομίζω ότι μπορείς να το φτιάξεις, να μην δέχεσαι αιτήματα. Πρέπει να το ψάξω να το βρω. Ναι, νομίζω δεν ξέρω τίποτα. Ωραία. Οπότε άλλη μια φανταστική και ονειρική εκπομπή πλησιάζει σιγά σιγά στο τέλος της. Θες να πεις ότι σε 7 λεπτά θα κλείσει τον κόσμο? Ναι, σαφώς. Αλήθεια. Ναι, είναι Παρασκευή να πάνε για καμία μπύρα. Εντάξει. Καλά. Μες στη βροχή. Παρασκευή δεν είναι. Μες στη βροχή, μες στο κρύο. Πού να ντύνονται. Τώρα έχουν αράξει με τις πιτζάμες τους. Έχουν πάρει εκεί το καφεδάκι τους, το τσαγάκι τους, την πυρίτσα τους, το κρασάκι τους, την πίτσα τους, τα χάμπεργκερ. Κάτι τρώνε, άλλοι τρώνε σαλάτα, άλλοι δεν τρώνε τίποτα. Λοιπόν, ναι. Για να μην είμαστε από 0 έως 100 Hz φορτισμένοι, που είμαστε από ντροπή, ενοχή, απάθεια, θλίψη, φόβο, τουλάχιστον να ξεκινήσουμε να είμαστε από 125. Ναι, με επιθυμία. Με επιθυμία. Όχι, το θυμό δεν μας κάνει. Όχι, βέβαια. Όχι, το 150 το πετάμε. Λοιπόν, να έχουμε επιθυμία, περηφάνεια, θάρρος, αποδοχή, λογική, αγάπη, χαρά. Δηλαδή να είμαστε τουλάχιστον 125 και να φτάνουμε ακόμα και τα 600 που είναι η γαλήνη. Κοίτα εδώ πέρα, γλυκάκια κοκ τρώμε με τσαγάκι η Αντωνία. Η Αναστασία είπε ποια από τα κολόγεροι είμαστε. Και μιλάμε ότι η Αναστασία είναι πιτσιρίκι τώρα, έτσι. Πιτσιρίκι εν σύγκριση σε εμάς. Λοιπόν, θα κάνεις μια μικρή εξαίρεση σήμερα, Στέλια, έχουμε κάνει ωραίο παρεάκι. Κανονίστε καμιά Παρασκευή να πάμε για μπύρες στο Μενούντο. Μας το έχει πει η Ραλού 1.000.000 φορές, πρέπει να πάμε. Ναι, ρε γάμο. Πρέπει να πάμε. Ναι, πρέπει να πάρουμε τον κόλλο μας κάποια στιγμή. Ναι, και να πάμε. Ναι, εντάξει, οκ. Ναι. Να, τώρα. Είδες τι θα μου κάνεις να κάνω. Μάθιο, ξέρω για το e-ringing. Αυτό θα τα πούμε πριβέ. Θα στα εξηγήσω όλα αυτά ένα-ένα, γιατί μου έχει στείλει ένα κατεβατό ερωτήσεις. Θα κάτσω, θα σε πάρω θα μιλήσουμε μέσω βιντεοκλήσης, να σου τα εξηγήσω όλα αυτά, μάτια μου. Είμαι γριά στη ψυχή, εντάξει. Θέλω το σπίτι μου και το τσάι μου. Λοιπόν, φύγετε από την κατάσταση Β που βρισκόμαστε.
Εντάξει. Εγώ είμαι πάντα σε θ. Τι είσαι εσύ? Θ. Έχουμε πάντα ζεν. Στην κατάσταση θεία είσαι, όχι Όχι, θήτα. όχι. Θ, εσύ Θεία, με το λέει βγάζεις και ο σε Μάνος β. εκεί. Θεία. Ο Μάκης. Μάκης. Ναι, συγγνώμη. Εσύ με βάζεις σε β κατάσταση. Εντάξει. Εσύ με βάζεις. Εγώ είμαι σε ζεν κατάσταση. Μη σου πω είμαι στην... Πού τις οι καταστάσεις. Είναι καταστάσεις δύσκολες. Εδώ, τη διάβγεια και την επίγνωση. Ναι. Είμαι ανάμεσα στο γάμα, Ναι. στο θ και στον α. Ναι, είσαι μεταξύ γκάμα και άστα να πάνε. Λοιπόν, εσύ με φτάνεις Ναι, στο απροχώρητο. στο... Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει Φαντάσου, εγκεφαλική είμαι- συχνότητα. Η G δεν υπάρχει εκεί μέσα, εκεί που με φτάνεις εσύ. Εντάξει, κυρά μου. Κατάλαβες. Εντάξει, κυρά μου. 4 λεπτάκια ακόμα. Τι λες μωρέ στον κόσμο. Ρε εσύ, ότι έχω ένα σκάλωμα και ότι θέλω να είμαι στις ώρες μου και στο... Δεν σε κάνει Άγγλο. Δεν θέλω να γίνω Άγγλος. Εντάξει. Ο Δεν θέλω. κόσμος σε κάνει εδώ πέρα, σου λέει κάτσε να τα πούμε, να μιλήσουμε. Μη βαριέσαι, λέει, να βγεις έξω, λέει η νύφη σου. Ορίστε. Δεν βαριόμαι, νουφουλά μου. Σε ώρα εμείς εδώ έχουμε στροφές τσόχα, παίζουμε μπυρίμπα και σας ακούμε. Ορίστε. Πού? Η Σελήνη, η Στέλια μας εδώ έχουμε στροφές τσόχα, λέει, και παίζουμε μπυρίμπα. Παίζουμε και εμείς μπυρίμπα. Μπυρίμπα, Σελήνη. Λοιπόν, καλό βράδυ σε Όπου και όσους έχουμε φεύγουν. καιρό, ρε, Έχουμε γαμώ, καιρό να να παίξουμε μπυρίμπα. Όπου, τι μας είπες τώρα. Έχουμε καιρό. Ξέρεις, καλοκαιράκι, καθόμασταν εκεί πέρα έξω. Τι ωραία που ήταν. Ωραία. Εσύ θεία θήτα. Θεία. Ραλό, εμείς παρακαλάμε να βγούμε, αλλά ποιος θα μας κρατήσει τα μωρά. Εσείς ναι, είστε μωρά ακόμα. Νίκο μου, πρέπει να βγείτε. Ας προσπαθήσουμε όλοι να είμαστε στα 396 Hz, απελευθέρωση της ενοχής και του φόβου. Σωστά, Σίκ μου. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Όλοι μας περιμένουν πάνω και καρδίτσα μας περιμένουν για μπυρίμπα παντού. Λοιπόν, θα κάνουμε μεταφυσική μπυρίμπα. Θα κάνουμε tour μάλλον μεταφυσικής μπυρίμπας. Πώς το κάνω αυτό. Θα ξεκινήσουμε και θα στείλουμε παρεάκια Ναι, από το βορρά μέχρι το νότο, από την Ανατολή ως τη Δύση Α. και θα κάνουμε tour την Ελλάδα ναι, παίζοντας και μπυρίμπα. θα παίζουμε μπυρίμπα. Αλλά είμαστε μια μεταφυσική, παραφυσική ομάδα που κάνει έρευνες σε αυτό το χώρο. Με αυτή τη δικαιολογία. Εμείς θα παίζουμε μπυρίμπα. Να. Να! Δεν το πιστεύω, φίλε. Μην κλείστε, λέει ποτέ. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Μαρία μου. Ωραία. Η συμπατριώτησα και η Μαρία συμμαθήτρια. ναι. Η Βούλα λέει είναι μέσα. Η Βούλα με καρδούλα είναι μέσα για μπυρίμπα. Η Κοπαλίδου κάπου την είδα πριν. Ναι. Έγραφε. Πρέπει να βγει και κοπαλίδα. Όχι, μέσα ήταν κάπου. Μπορεί και να βγει, μπορεί και να ξαναμπεί. Δεν ξέρω, τελευταία αυτή που είδα από αυτήν που ήταν, πες το, που ρώταγε να πάω πιο δεξιά να δει κάτι. Λοιπόν, για να φτάσει στη γαλήνη δεν χρειάζεται να περάσει πρώτα από τα προηγούμενα στάδια, άρα ξεκινάς από κάπου, αρκεί να στοχεύεις κάπου. Πολύ σωστά, Παναγιώτη μου. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, ωραία πράγματα. Πήγε πολύ ωραία το live. Λοιπόν, πες μου τώρα, επόμενο θέμα. Ο κόσμος ρωτάει, είπαμε για το βιβλίο, είπαμε ότι βγήκε το αγγλικό, είναι παντού, hard copy, paperback κτλ. Είπαμε ότι θα βγει και το ελληνικό μες την εβδομάδα. Είπαμε για τις έρευνες που έρχονται, για urban. Και πες μας τώρα, κύριε Βεράκο, το επόμενο μας. Κλείνουμε. Τι κλείνεις? Σε ένα λεπτό. Έλα, πες μου, έλα, εντάξει, σε πειράζω, έλα, ξεκόλλα. Έλα, πες μου. Στο πιτσιρίκι. Έλα, σε πειράζω. Έλα, πες μου. Πες το επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας. Δεν ξέρω, εσύ έχεις δώσει υπόσχεση, έχεις κρατήσει σημειώσεις. Εγώ το χρέος μου το έκανα. Το χρωστάω από πέρσι, το χρωστάω εδώ και 8-9 μήνες. Κάτι τέτοιο. Εγώ το χρέος μου το έκανα. Λέει Ραλού, θα πέσει μαύρο σε ένα λεπτό. Καλά, κακλά με τη Ραλού. Λοιπόν, η Ραφαέλα έρχεται με τα πόδια. Λοιπόν, πυραμίδες. Πυραμίδες και πώς τα χτίσανε, πώς χτίσανε τις πυραμίδες.
Ήταν με συχνότητα. Με τι ήτανε. Εξωγήινη. Ήτανε γεωμετρικά. Θες να το πάμε έτσι. Γεωμετρικά ήταν. Ήτανε γεωμετρικά. Ναι. Και πώς χτίσανε με τέτοιο αλφάβητο. Θες να το πάμε έτσι. Ναι, και τους ναούς μας. Αρχαίοι πολιτισμοί. Αρχαίοι πολιτισμοί. Ωραία, αρχαίοι πολιτισμοί, Και σημαντικά μνημεία τους. πώς χτιστήκανε, από τι χτιστήκανε, ποιος τα έκτισε. Ωραία. Ήτανε, άλλοι λένε ότι είχαν νέφελιμ που τα έκτισαν, γίγαντες. Άλλοι λένε ότι ήταν από το διάστημα και τα χτίσαν, γιατί είναι σε τέτοια ακρίβεια, σε τέτοιο σημείο. Όλα μας τα μνημεία και τα αρχαία ελληνικά και τα αιγυπτιακά είναι σε κομβικά σημεία, με αστερισμούς, για να εκπέμπουν, να λαμβάνουν και να δίνουν. Ειδικά όταν ανοίγει και το ηλιοστάσιο, όταν ανοίγει και η πύλη του Λέοντος, πρέπει να τα πούμε όλα αυτά. Και την πύλη του Λέοντας, και όλα. Και να πιάσουμε και... Ερμή Τριμέγιστο. Μάκη μου, είχαμε πει για τον Ερμή Τριμέγιστο σε παλιές εκπομπές. Φυλάκια Χέρμης μου. Γίγαντες, μπράβο, γίγαντες είχανε. Φυλάκια Σύχμου. Φυλάκια, σε όσους βγαίνουν φυλάκια, πολλά, από το YouTube. Ναι, Ραλουδάκη. Οι εκπομπές παραμένουν στο YouTube. Ναι, το TikTok μόνο δεν μένουν. Ναι, μιας που τα αναφέρουμε, γιατί χρειάζεται κακά τα ψέματα. Το υποστηρίζω και εγώ αυτό το κομμάτι. Όσοι θέλετε εδώ πέρα του TikTok, σε εσάς μιλάω εκεί, επειδή θεωρώ πολύ πιο βολική την πλατφόρμα του YouTube, μπείτε, οι ίδιες επωνυμίες είναι, οι ίδια ονόματα είναι, δεν αλλάζουν κάτι. Αν θέλετε, μπείτε στο YouTube, γιατί κάποια στιγμή στο μέλλον ενδέχεται το TikTok να μην το πολύ χρησιμοποιούμε, γιατί πιο πολύ ό,τι κάνουμε το κάνουμε μέσα στο YouTube. Για τώρα τουλάχιστον έχουμε και πιο πολύ κόσμο, είναι πιο πολλές ερωτήσεις, είναι πιο πολύ το πράγμα εκεί. Αν βολεύεστε, ναι, κάντε το. Αν δεν βολεύεστε, δεν πειράζει, το κρατάμε ακόμα έτσι. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Τη συχνότητα που απειλεί τη ζωή σου, ξέρω ότι την από την Κατερίνα, λέει ο Νίκος. Νικολάκη, θα σε φτιάξω εγώ. Ναι. Την ξέρω. Και είναι 2 λέξεις. Πρέπει να βρω τη συχνότητα αυτών των 2 λέξεων για να σας πω. Είναι τώρα έρχομαι. Όταν μου λέει τώρα έρχομαι, ξέρω, με περιμένει κάτι πολύ κακό. Θα πάθω κάτι πολύ κακό, το ξέρω την ώρα εκείνη. Απλά περιμένω να μου έρθει. Αποδέχομαι. Μέχρι OnlyFans να θα ανοίξεις να το έχεις καταλάβει καλά. Ωραία, έχω όμως ένα τέτοιο τώρα για να ανοίξω OnlyFans. Να το κάνω πατουσάκια ή να το κάνω πρισμένους κοιλιακούς. Δείξε μου πατουσάκια. Είσαι τρελή. Θα λέγα πατουσάκια. Το πατουσάκι το δικό σου πιάνει. Το τι πιάνει, τίποτα δεν πιάνει. Κάτι κάνει. Έχει και μια καμάρα. Καμάρα. Και καμάρα. Την Ταμάρα με βγει από εκεί μέσα. Η Μαρία, εγώ δεν βγαίνω, λέει τα μήνα. Σίκ μου, καλό σου βράδυ, αγόρινα μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παναγίτσα μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε μου. Πατουσάκια πάνω σε κοιλιακούς. Σωστή η Βούλα. Ο Νίκος το γράψε. Αυτή είναι η Βούλα. Και εδώ είναι ο Νίκος. Εγώ αυτοί διαβάζω γράφουν, τον Νίκο. Να σου πω κάτι, αυτοί γράφουν μαζί. Δεν με νοιάζει, εγώ διαβάζω τον Νίκο. Το ξέρω, είναι δίπλα. Διαβάζω τον Νίκο. Δεν ακούστηκε καλά. Όχι. Πατουσάκια πάνω σε κοιλιακούς. Το έχουμε. Δεν φτάνουμε να μαλακά να το κάνουμε. Θα βάλω τα δικά μου πατουσάκια που είναι 36,5 με 37 στη δικιά σου, στους δικούς σου κοιλιακούς. Πρισμένοι κοιλιοί είμαστε πολύ σε αυτή την κατηγορία. Έτσι είναι. Έτσι είναι, Ειρήνη. Έτσι. Πρισμένοι κοιλιοί. Κάτσε, δεν κατάλαβα δηλαδή. Γιατί άλλοι μου βγαίνουν εδώ πέρα που είναι σκισμένοι και ίσχυοι και τα σχετικά. Εγώ, φέρε μου το μολύβι που βάφω τα μάτια μου. Τι θες να κάνεις? Να σου φτιάξω τη γράμμωση. Είπαμε θα βγάλουμε και το OnlyFans. Δεν γίνεται. Πρέπει να βγάλουμε λεφτά από κάπου. Και τι θες να γράψεις OnlyFans στην κοιλιά μου? Να σου κάνω 8-pack. Θα το κάνω με τη σχάρα από το φούρνο.
Ναι. Με τη σχάρα από το φούρνο. Ωραία. Αυτό έτσι, θα Ωραία. το πιέζω και θα κάνει τα... Θα κάνω εγώ τις γραμμώσεις. Λοιπόν, θέμα επόμενης Παρασκευής. Θα έχει να κάνει με τους αρχαίους πολιτισμούς, με τις κατασκευές τους, με τη λογική των κατασκευών, με ό,τι θεωρίες μπορεί να έχουν δημιουργηθεί, μύθους και τα σχετικά πίσω από κάθε Πώς τέτοιο... φτιαχτήκανε. Ναι, όλα αυτά. Όχι μόνο για τις πυραμίδες, γιατί ήταν και οι πυραμίδες των Αιγυπτίων, ήταν και των Άζτεκ και των Ίνκα. Ήταν και οι δικές μας... Και στην Κίνα έχουμε και στην Ινδία έχουμε. Και στην Ελλάδα έχουμε. Υπάρχει πυραμίδα, η άσπρη πυραμίδα στη Θήβα. Ναι, έχουμε και στην Ελλάδα πυραμίδες. Πολλές. Πάρα πολλές. Γιατί να μην τις αναφέρουμε δηλαδή. Εμείς δηλαδή στο πηγάδι κατουρίσαμε. Ακριβώς. Το έβαλα, το έχω γράψει εδώ. Μπράβο. Το έχω σώσει. Θα εκδίδουμε το θείο σε μεγάλες κυρίες. Σωστά, Μάκη μου. Σωστός, Μάκης. Κάτσε ρε μεγάλε, πόσο μεγάλες θα είναι. Κάτσε ρε Μάκη μου. Μάκη. Μέχρι... Έχω κι εγώ τα όρια μου, ξέρεις, έτσι. Κάτσε. Γιατί, όχι τίποτα άλλο, δεν μπορώ να πω και για τη φουκαριάρα τη μάνα μου. Έφυγε, πέθανε και αυτή, τελείωσε. Δεν έχω αυτή τη δικαιολογία πλέον. Λοιπόν. Με μπρονζέ να βγεις. Μπρονζέ, θα πάρω από σένα, νύφη μου, έχεις καλό μπρονζέ. Λοιπόν, at the North Pole. Λοιπόν, να μιλήσουμε και για την... Πόσα πράγματα θα πιάσουμε. Ξέρεις τι θέμα θέλω να πιάσουμε κάποια στιγμή. Την Ανταρκτική. Θες να μας το κλείσουν το σπίτι. Ωραία. Γράψε με στην Ανταρκτική. Και γιατί σταμάτησε και ο Χίτλερ εκεί πέρα. Τι τον εμπόδισε. Δεν είχε πετρόλαιο. Τι να το πεις τώρα. Ο σκοπός του που έφυγε από τη Γερμανία ήταν να φτάσει στην Ανταρκτική. Αυτός ήταν ο σκοπός του και πέρασε από όλες τις χώρες. Καλά, τον έχω χεσμένο. Λοιπόν, ήταν ο Cultist, μην ξεχνάς, ήταν και ο πολιτιστής. Λοιπόν, αυτό. Τι υγρασία 80% μου βγάλει. Υπολογιστή μου, καλά είσαι. Λοιπόν, να μας πείτε για το τείχος πέρα από την Ανταρκτική. Αυτό, Βούλα, πολύ ωραίο θέμα. Πολύ ωραίο θέμα. Το έχω τσεκάρει, το έχω σημαδέψει και αυτό. Του έχω βάλει το σημαδάκι του. Από τους τείχους... Τον τείχο πέρα από την Ανταρκτική βρίσκεται το Game of Thrones, να το ξέρεις. Ωραία, θα το έχουμε, θα το φτιάξουμε γι' αυτό. 80+ για να σε βλέπουν σαν λουκουμάκι. Αχ, Ανταρκτική, full, καλό θέμα. Τόσα πείραμα και τόσες βάσεις επιστημονικές. Λοιπόν, άρα έχουμε και λέμε. Η Ραφαέλα έχει πέφτει, θα γεννήσει το τέλος με τόσο γέλιο. Λοιπόν, άρα, Ανταρκτική. Να σου πω. Παρακαλώ. Αρχαιολογικό την άλλη εβδομάδα ή Ανταρκτική. Θα δω, γιατί ναι, κάτι τώρα έχει πέσει κάπου πάνω το μάτι μου και μου κάνει κλικ. Μάλλον πάμε για Ανταρκτική. Μάλλον. Οπότε θα έχει ή το ένα ή το άλλο. Ή περί πυραμιδο τέτοιο και παλιούς πολιτισμούς ή περί Ανταρκτικής. Ο Νίκος, παγωμένες πυραμίδες, να είναι 50-50. Ωραία, μάλλον για Ανταρκτική. Κάτσε, γιατί η Ανταρκτική έχει πυραμίδες. Ναι, έχει και η Ανταρκτική πυραμίδες. Οπότε ενδέχεται να το πιάσουμε πρώτα Ανταρκτική, να αναφέρουμε και τις πυραμίδες. Ναι. Για να πιάσουμε μετά πυραμίδες και αρχαίους πολιτισμούς. Και μετά να πιάσουμε την... Θες να περιμένουμε, γιατί είμαστε ένα μήνα μετά τώρα. Περίμενε. Είπαμε Ανταρκτική, πυραμίδες, αρχαίος πολιτισμός δηλαδή, και μετά θα πιάσεις The Inner Earth. Hollow Earth. The Hollow Earth. Ο κόσμος κάτω, ναι. Ωραία. Εντάξει. Όχι όλα μαζί μου, θα γίνουν μπάχαλο. Για την Καλλιόπη. Ξέρεις τι γίνεται. Από τη μία καλό θα ήταν όλα μαζί. Ναι. Αλλά από την άλλη, επειδή θέλουμε να δίνουμε χρόνο και στον κόσμο. Έτσι και πιάσουμε αν βλέπεις όλα τώρα μαζί. μόνο δύο άτομα να λένε άντε καληνύχτα σας μετά, κρίμα είναι. Χάνεται αυτό το σεξιμούξο. Ναι, θα το κάνουμε αναβδομάδα τώρα όλο αυτό. Μεγάλους μάγους και μάγισσες. Άρα έχουμε Ανταρκτική την άλλη εβδομάδα. Ανταρκτική και αρχαίους λαούς.
Και τα Τέλος. δύο μαζί. Όχι, ένα από αυτά τα δύο θα πιάσουμε. Για αυτήν και για την άλλη εβδομάδα θα πιάσουμε μία το ένα θέμα, μία το άλλο. Ναι. Και θα δούμε από εκεί μετά. Μπορεί Ναι. να προκύψει κάτι άλλο. Ναι. Ωραία. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Να τα μας. Οκ. Είχαμε Ωραία. τα χύμα, ήρθαν και τα πακεταριστά. Ωραία. Εντάξει, έχουμε homework να κάνουμε. Να ξέρετε ότι κάποτε επί την Σάββας με ανθρώπους στην γραφειοκή σε όλες τις υπήρες και η Ελλάδα ήταν τορπικό Ναι, μέρος. το ξέρω αυτό, Αναστασία μου. Να φανταστώ εννοείς επί την Παγκαία, έτσι. Την Παγαία. Που ήταν όλα ενωμένα, γιατί αν βάλεις το χάρτη της γης μαζί, είναι σαν puzzle. Ενώνονται όλα. Από εκεί που έχουν αποκοπεί, ενώνονται όλα ενώνονται. Ωραίτατα. Εντάξει. Ωραία, βγάλαμε και το μεροκάματο για την άλλη Παρασκευή. Ωραία. Τέλεια. Μια χαρούλα. Λοιπόν, έχεις κάτι άλλο? Όχι. Να τους καληνυχτούμε, να τους σταυροκοπήσουμε σιγά σιγά. Να τους σταυροκοπήσουμε τους ανθρώπους, Λοιπόν, να τους πούμε καληνύχτα, να τους πούμε ευχαριστούμε. κόσμο εκεί πάνω, μάτσα μούτσα, ευχαριστούμε πολύ για σήμερα. Ευχαριστούμε Την άλλη Παρασκευή πάλι περίπου στις 9.30. τον κόσμο πάνω εκεί στο TikTok, η κάμερα είναι εκεί πάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπήκατε. Φιλάκια πολλά, να προσέχετε, να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκυριακό. Φύγε εσύ, έλα εσύ. Λοιπόν, φιλάκια στο TikTok, καληνύχτα σας, καληνύχτα. Ερχόμαστε εμείς εδώ στο YouTube. Λοιπόν, και εδώ στο YouTube σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την υπομονή σας και για τις ερωτήσεις σας και για την παρέα σας και για όλα. Ραντεβού και εσείς την ερχόμενη Παρασκευή, Ναι. πάλι κάπου στις 9.30 φαντάζομαι. Εκεί. Με κάνα από αυτά τα δύο θέματα τα οποία εκθέσαμε τώρα και πεις μας, δεν φεύγουμε. Άρα Μαρία. Λοιπόν, φιλάκια σας, να έχετε μια όμορφη Παρασκευή, ό,τι έχει μείνει, κάτι λεπτά. Αν βρείτε την ευκαιρία, κοπανίστε την, πηγαίνετε για κανένα ποτάκι, για καμιά βολτούλα. Δεν είναι κακό, ωραίο πράγμα είναι. Λοιπόν, και θα τα πούμε την επόμενη Παρασκευή. Same time, same place, same faces. Ξέρεις τι μου θυμίσες τώρα? Αυτό που λένε οι Αμερικάνοι. What? Different toilet, same shit. Same shit, different day. Όχι. Όχι. Λένε different toilet, same shit. Όχι. Είναι same shit, different day. Δεν θα το αλλάξω εσύ. Εμένα έτσι μου το ψιθύρισαν στο Αμέρικα. Πού, στο Αλαμπάμα? Στο Αλαμπάμα. Τι θα λέγανε στο Αλαμπάμα? Τι δεν κατάλαβα δηλαδή, τι έχει το Αλαμπάμα. Λοιπόν, φιλάκια σας πάρα πολλά. Φιλάκια, αγάπες μου. Μωρό μου, μπορείς να κλείσεις. Θα κλείσω. Φιλάκια. Όχι, άμα θες κλείσει. Γεια σας. Όχι, κλείσε. Όχι, κλείσε δηλαδή.